Σας χαιρετώ. Αυτό είναι ένα 2ωρο μάθημα που θα είναι τεμαχισμένο σε μισά ώρα για λόγους έκτασης του αρχείου, το οποίο σκοπό έχει να μας προχωρήσει λίγο παραπέρα στην ύλη μας, ώστε να καλύψουμε το χρόνο που χάθηκε, γιατί στο δικό μας τμήμα, συμπτωματικά, συγκεκριμένα στο δικό μας τμήμα, εξαιτίας των διακοπών και των δικών μου απουσιών 2 ή 3, δεν θυμάμαι, έχουμε μείνει πίσω. Έτσι λοιπόν, δεν είναι όπως άλλες φορές που θα έχουμε κάποια μαθήματα, επιπλέον υλικό που σας είχα δώσει. Αυτό θα είναι κανονικά, θεωρητικά, για το άγχος και τις αγχώδεις διαταραχές, ώστε αυτά τα κομμάτια 3 2ωρα μαθήματα, δηλαδή 6 ώρες υλικού, να το έχουμε δει με μια ευκαιρία, έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα, με αρκετή λεπτομέρεια, ώστε να περάσουμε κατευθείαν εμείς στην ανάλυση των ιχνογραφημάτων των παιδιών με άγχος. Έτσι λοιπόν, λόγω μεγέθους των αρχείων, θα αναγκαστούμε να το χωρίσουμε σε μισά ώρα, 20 λεπτά, μισά ώρα κομμάτια, αλλά στην ουσία θα πρέπει να συμπληρωθούν 3 2ωρα μαθήματα για να αισθάνομαι εγώ απέναντί σας ότι έχω εξηλαιωθεί, εντός εισαγωγικών, για τις απουσίες και τη συγκυρία με τις διακοπές που μας έχει κάνει να μείνουμε πίσω. Αυτό λοιπόν είναι μια εισαγωγή. Περνάμε σιγά σιγά λοιπόν να δούμε τώρα τι θα μάθουμε για το άγχος, αρχικά σαν γενικό φαινόμενο, και μετά για τις αγχώδεις διαταραχές, ώστε να τα έχουμε αυτά περάσει και να δούμε κατευθείαν τις αναλύσεις των σχετικών παιδικών ιχνογραφημάτων. Εισαγωγή λοιπόν στο άγχος και τις αγχώδεις διαταραχές. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τις αγχώδεις διαταραχές εάν δεν καταλάβουμε κάποια πράγματα για τα φαινόμενα του άγχους και του στρες γενικότερα. Και θέλουμε να καταλάβουμε τις αγχώδεις διαταραχές, όπως κάνουμε συνήθως στο σεμινάριό μας, ως προς τα συμπτώματα, κυρίως εκείνα τα οποία προβάλλονται στο παιδικό ιχνογράφημα. Τα βλέπουμε, τα αναγνωρίζουμε και μπορούν να βοηθήσουν στη διάγνωση και στον εντοπισμό κάποιας αγχώδους διαταραχής ή φαινομένων γενικότερα άγχους. Γι' αυτό λοιπόν θα εξετάσουμε κάποια θεωρητικά πράγματα για το άγχος. Αρχικά θα δούμε ποια μοντέλα του άγχους είναι τα πιο βασικά. Χωρίζονται σε 2 κατηγορίες: τα βιολογικά μοντέλα του άγχους και τα ψυχολογικά μοντέλα του άγχους. Και οι βιολογικές και οι ψυχολογικές προσεγγίσεις φιλοδοξούν να ερμηνεύσουν γιατί εμφανίζεται το άγχος. Από βιολογικά μοντέλα θα δούμε το μοντέλο πάλης ή φυγής και με τις μεταγενέστερες προσθήκες πάνω σε αυτό, και το σύνδρομο γενικής προσαρμογής. Νομίζω αυτά είναι αρκετά, έτσι, για να έχουμε μια ιδέα για το άγχος και το στρες. Από πάλι τον βιολογικό χώρο θα δούμε ένα μοντέλο για το άγχος, όχι για το πώς προκύπτει αιτιοπαθογενετικός, αλλά πώς το αντιμετωπίζουμε. Το μοντέλο της αντίδρασης χαλάρωσης. Πώς κινητοποιούμε το παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα, και αυτό, όπως και όλα όσα βλέπουμε, θέλω να το δούμε μέσα από την οπτική του ιχνογραφήματος. Στο μοντέλο αντίδρασης και χαλάρωσης, το λέω ενδεικτικά τώρα για να καταλάβουμε ότι έχουμε επαφή με το ιχνογράφημα διαρκώς, έστω και αν αυτά που λέμε είναι θεωρητικά. Στο μοντέλο χαλάρωσης, κεντρικός παράγοντας είναι η επαναληψιμότητα, η επανάληψη της κίνησης, η στερεοτυπία που χαλαρώνει. Και θα δούμε ότι υπάρχουν καταστάσεις στο ιχνογράφημα όπου η χαλάρωση έρχεται μέσα από την επανάληψη της ιχνογραφικής κίνησης. Άρα αυτά είναι τα βιολογικά μοντέλα που θα δούμε: το μοντέλο πάλης ή φυγής, το μοντέλο του χρόνιου άγχους, της αντίδρασης στο στρες, και το μοντέλο της αντίδρασης χαλάρωσης, που, επαναλαμβάνω, το τρίτο μας δείχνει πώς αντιμετωπίζεται το άγχος, όχι γιατί γεννιέται. Από ψυχολογικά μοντέλα σίγουρα θα δούμε, μάλλον όχι, πριν περάσουμε στα ψυχολογικά μοντέλα ή ίσως και πριν από οτιδήποτε άλλο, θα δούμε κάποια στοιχεία βασικά για το νευρικό σύστημα και τις διαδρομές, τα κυκλώματα, τα υποσυστήματα που σχετίζονται με το άγχος, για να έχουμε και σε αυτό μια εικόνα. Βέβαια, αυτό απομακρύνεται ακόμα πιο πολύ από τα ενδιαφέροντά μας σχετικά με το παιδικό ιχνογράφημα, αλλά δεν μπορούμε να μιλάμε γενικότερα για να έχουμε μια επιστασία στα φαινόμενα
του άγχους και να μην έχουμε μια βασική γνώση για τα συστήματα του άγχους στο σώμα, στο νευρικό σύστημα. Θα είναι αποσπασματική και μερική η γνώση μας αν ασχοληθούμε μόνο με τα ψυχολογικά μοντέλα του άγχους. Άρα θα δούμε και αυτό πριν δούμε τα ψυχολογικά μοντέλα του άγχους, άγχος δηλαδή και νευρικό σύστημα, και μετά θα προσπαθήσουμε να περιγράψουμε τα βασικά μοντέλα του άγχους, τα ψυχολογικά. Από αυτά φυσικά εμείς πρώτα θα δούμε την ψυχαναλυτική φροηδική ματιά, γιατί όπως το έχετε καταλάβει με αυτό το μοντέλο δουλεύουμε περισσότερο. Αυτό είναι το μοντέλο το οποίο χρησιμοποιούμε γιατί είναι, όπως το έχουμε πει πολλές φορές, συμβατό με την ανάλυση του παιδικού ιχνογραφήματος. Αλλά πέρα από το ψυχαναλυτικό μοντέλο του άγχους, που λίγο πολύ, αν θυμάστε τη δομή του ψυχικού οργάνου, το γνωρίζουμε, θα δούμε λίγο έτσι για να έχουμε μια αίσθηση και των άλλων ψυχολογικών μοντέλων του άγχους, κυρίως το ανθρωπιστικό και το γνωστικό, τα διάφορα γνωστικά μοντέλα για την αιτιοπαθογένεια του άγχους. Όταν λοιπόν έχουμε δει αυτά τα καθαρά θεωρητικά εισαγωγικά πράγματα για το άγχος, μετά θα περάσουμε να δούμε τις αγχώδεις διαταραχές. Θα επικεντρωθούμε περισσότερο, όπως συνηθίζουμε, σε αυτές οι οποίες έχουν καθαρά, έτσι, εύκολα εντοπίσιμη διάσταση ιχνογραφική. Δεν είναι όλες οι διαταραχές άγχους που μπορούμε να δούμε τα σημάδια τους στο παιδικό ιχνογράφημα, άρα σαν παράδειγμα να πω ότι η διαταραχή πανικού είναι πολύ γνωστή και οι κρίσεις, οι επιθέσεις αλλιώς, οι προσβολές πανικού είναι πολύ σημαντικές στις διαταραχές άγχους, αλλά δεν έχουν τόσο μεγάλη έκφραση στο ιχνογράφημα. Και έτσι λοιπόν, ενώ η διαταραχή πανικού είναι πολύ σημαντική, εμείς δεν θα δούμε πολλά πράγματα για αυτήν και θεωρητικά, θα τη δούμε φυσικά, όλες θα τις δούμε, αλλά πιο πολύ θα μιλήσουμε για διαταραχές που μπορούμε πιο εύκολα να δούμε τα ίχνη στο ιχνογράφημα, όπως τη διαταραχή γενικευμένου άγχους, όπως την ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή, όπως τη διαταραχή μετατραυματικού στρες. Άρα, όταν δείτε ότι θα παρουσιάζουμε τις διαταραχές άγχους, σε κάποιες θα μείνουμε περισσότερο, ή στη διαταραχή άγχους αποχωρισμού, τώρα τη σκέφτηκα, που έχω ωραία παιδικά ιχνογραφήματα με διαταραχή άγχους αποχωρισμού, αλλά δεν είναι και η πιο γνωστή από όλες τις διαταραχές άγχους. Έτσι λοιπόν, και τις διαταραχές άγχους, που θα είναι το επόμενο πράγμα που θα δούμε μετά από τα γενικά θεωρητικά για το άγχος, θα τις δούμε με το κριτήριο πρώτον, με τα κριτήρια πρώτον της γνώσης όλων των διαταραχών ως ένα σημείο, αλλά δεύτερον με επικέντρωση στις διαταραχές εκείνες οι οποίες σχετίζονται περισσότερο με το παιδικό ιχνογράφημα, που είναι το κεντρικό σημείο της ανάλυσής μας. Αυτά λοιπόν είναι κάποια εισαγωγικά πράγματα για να περάσουμε να δούμε αυτά τα οποία έτσι περιέγραψα, βιολογικά μοντέλα για το άγχος, η ανατομία του νευρικού συστήματος ως προς ό,τι σχετίζεται με το άγχος και ψυχολογικά μοντέλα για το άγχος. Ξεκινάμε τα μοντέλα μας λοιπόν με το πρώτο, το μοντέλο πάλης ή φυγής, το βιολογικό πασίγνωστο μοντέλο πάλης ή φυγής, Fight or Flight του Walter Cannon. Τι εννοούμε με τον όρο αντίδραση πάλης ή φυγής, που όπως βλέπουμε πολύ συχνά θα το ακούμε και ακόμα και στην ελληνική γλώσσα, fight or flight. Είναι μια μνημοτεχνική όρος, είναι αμερικανικός, και για να το θυμόμαστε καλύτερα επέλεξαν οι Αμερικάνοι το fight or flight, έτσι που έχει ομοιοκαταληξία. Flight είναι η πτήση, αλλά στην ουσία σημαίνει η φυγή, το σκάω. Τι είναι λοιπόν μια κατάσταση πάλης ή φυγής? Είναι μια κατάσταση κινδύνου, όπου πολλοί οργανισμοί συμπεριλαμβανομένου του προϊστορικού ανθρώπου, θα αναφέρω σε λίγο γιατί μιλάμε για προϊστορικό άνθρωπο και όχι το σύγχρονο, υπάρχει μια διαφορά, και πολλοί άλλοι οργανισμοί, θηλαστικά αλλά και άλλοι οργανισμοί, σε αυτή την κατάσταση μπαίνουν όταν βρίσκονται σε άμεσο κίνδυνο. Να δούμε ένα παράδειγμα μιας κατάστασης πάλης ή φυγής. Έχουμε λοιπόν ένα ελάφι που κυκλοφορεί στο δάσος, αρσενικό με μεγάλα κέρατα, ρωμαλαίο, και συναντά ένα λύκο. Τότε μπαίνει σε κατάσταση πάλης ή φυγής. Πρέπει να αποφασίσει αν θα επιλέξει την πάλη, fight, ή την φυγή, flight. Καθώς αποφασίζει, μπαίνει σε μια διαδικασία σκέψης λογικής, όχι ακριβώς λογικής, τα ζώα δεν έχουν λογική σκέψη, λήψης απόφασης.
κρίνει το ελάφι ότι μια χαρά μπορεί να καταφέρει να ταπεξέλθει σε μια μάχη με τον λύκο, τον μεμονωμένο λύκο, και επιλέγει το fight, την πάλη. Μετά από λίγα δευτερόλεπτα όμως βλέπει ότι εμφανίζεται και ένας δεύτερος λύκος και ένας τρίτος. Τελικά είναι αγέλη. Εκεί λοιπόν αλλάζει το πράγμα και αποφασίζει ότι πρέπει να επιλέξει το fight. Δεν μπορεί να το flight, με συγχωρείτε. Δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα με την αγέλη και τότε φεύγει μακριά. Αυτές είναι οι καταστάσεις πάλης ή φυγής και εμάς μας ενδιαφέρει από την βιολογική πλευρά, γιατί σε τέτοιες καταστάσεις ανέκαθεν οι οργανισμοί μπαίνουν σε μια σειρά βιολογικών αλλαγών και φυσιολογικών αλλαγών, αλλά προσοχή, ο όρος φυσιολογικό, όχι το normal, το κανονικό, αλλά φυσιολογικό εννοούμε με την έννοια των αλλαγών στη φυσιολογία, στη λειτουργία του νευρικού συστήματος. Έχουμε λοιπόν στόχο να κατανοήσουμε ποιες αλλαγές συμβαίνουν στο σώμα, στο νευρικό σύστημα, στον οργανισμό, όταν αυτός μπαίνει σε μια κατάσταση πάλης ή φυγής. Πριν δούμε αυτές τις αλλαγές που είναι πολύ σημαντικές στο νευρικό σύστημα, να αναφέρουμε ότι μετά από τη δεκαετία του 1940, όπου ο Κάνον εισηγήθηκε αυτό το μοντέλο, υπήρξαν και κάποιες προσθήκες όπου ανακαλύφθηκαν επιστημονικά στο μεσοδιάστημα και τώρα πια δεν μιλάμε για μοντέλο αποκλειστικά fight or flight, αλλά έχει και προσθήκες. Οι μεταγενέστερες προσθήκες είναι το freeze και appease. Βρέθηκαν και αυτές ως αντιδράσεις άγχους. Άρα δεν υπάρχει μόνο το fight πάλι απέναντι στον κίνδυνο ή το flight η φυγή, αλλά υπάρχει και το freeze, το πάγωμα, και το appease, ο κατευνασμός, κυρίως σε ζώα που έχουν έντονα ιεραρχική κοινωνική οργάνωση. Το freeze είναι το πάγωμα, είναι μια αντίδραση στο άγχος λίγο παράδοξη, όπου ο οργανισμός παγώνει. Είναι αυτό που, σαν παράδειγμα πολύ χαρακτηριστικό, μπορούμε να έχουμε το ελάφι ή το λαγό που παγώνει όταν πέσουν οι προβολείς του αυτοκινήτου τη νύχτα πάνω του. Ή αυτό συμβαίνει με τα μικρά κοτόπουλα όταν τα πιάσει ένα γεράκι, μερικές φορές μπαίνουν στην κατάσταση freeze, πάγωμα. Μοιάζει παράδοξο να κινδυνεύεις από έναν θηρευτή και να παγώνεις, αλλά έχει τη λογική ότι υπάρχει μια μικρή πιθανότητα, αφού σε έχει πιάσει ο θηρευτής, δεν έχεις και πολλές ελπίδες, υπάρχει μια μικρή πιθανότητα παγώνοντας να θυμίσεις νεκρό οργανισμό, και υπάρχουν πολλοί θηρευτές που δεν τρώνε πτώματα, θέλουν κάτι ζωντανό και έτσι να σε αφήσει και να γλιτώσει. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχει αυτή η σωματική αντίδραση, το freeze, το πάγωμα σε μερικούς οργανισμούς απέναντι στον κίνδυνο, σε μια κατάσταση έντονου στρες. Και τέλος υπάρχει ο κατευνασμός απέναντι στο άγχος, αλλά ενδοομαδικά συνήθως, δηλαδή σε πυθίκους και σε σκύλους, όταν υπάρχει κίνδυνος να σε τιμωρήσει, να σου επιβληθεί ένα ισχυρότερο μέλος της ομάδας, προχωράς στο appease, τον κατευνασμό, που είναι στους σκύλους όταν νιώθουν ανίσχυροι απέναντι σε έναν πιο ισχυρό σκύλο, να πέσουν ανάσκελα και να παρουσιάσουν τα πιο αδύναμα μέρη του σώματός τους στην κοιλιά τους για να δείξουν ότι δεν είναι επιθετικοί και ότι έχουν υποταχθεί. Και στους πυθίκους το φαινόμενο όταν κινδυνεύουν από έναν πιο ισχυρό πύθικο για να προχωρήσουν σε κατευνασμό, να αναδεικνύουν έτσι τα οπίστια τους, να ανασηκώνουν τα οπίστια τους για να δείξουν μια υποταγή. Αυτοί λοιπόν είναι οι τρόποι, οι 4 δυνατές περιπτώσεις αντίδρασης στο άγχος, στο άγχος από τον κίνδυνο, που είναι το fight, flight, freeze και appease. Όλες αυτές οι καταστάσεις φέρνουν αλλαγές στο νευρικό σύστημα, τις οποίες θα δούμε σε λίγο όταν μιλήσουμε για τα κυκλώματα του άγχους στο νευρικό σύστημα. Τι συμβαίνει στο νευρικό σύστημα όταν έχουμε τον οργανισμό να μπαίνει σε μία από αυτές τις καταστάσεις. Fight, flight, freeze και appease. Πάμε να δούμε τώρα το δεύτερο βιολογικό μοντέλο, πολύ γνωστό, που λέγεται σύνδρομο γενικής προσαρμογής. Εδώ προχωράμε περισσότερο παραπέρα σε πιο χρόνιες εκφράσεις και εκφάνσεις του άγχους, όχι μόνο τη στιγμή που περιγράφει το μοντέλο fight or flight, που είναι το άγχος εκείνης ακριβώς της στιγμής,
όταν ο κίνδυνος είναι άμεσος, ορατός, εμφανίζεται τότε, αλλά το μοντέλο της γενικής προσαρμογής με το σύνδρομο γενικής προσαρμογής που περιλαμβάνει, του Σέλιε, περιγράφει τις αλλαγές στην φυσιολογία του σώματος, στη λειτουργία του σώματος, από το χρόνιο άγχος, όταν το άγχος δεν είναι μόνο το αντίστοιχο της κατάστασης πάλης ή φυγής, αλλά όταν χρονίζει, όταν γίνεται χρόνιο. Το σύνδρομο λοιπόν γενικής προσαρμογής περιγράφει την πάροδο του χρόνου, την αντίδραση στο άγχος και εξηγεί γιατί υπάρχουν ψυχοσωματικές διαταραχές, γύρανση και ασθένειες όταν έχουμε εκτεθεί σε χρόνιο άγχος. Είναι ένα μοντέλο σταδίων, περιλαμβάνει 3 στάδια της αντίδρασης του οργανισμού στο άγχος, και πρόκειται για το στάδιο του συναγερμού, το στάδιο της αντίστασης και το στάδιο της εξάντλησης. Για το στάδιο του συναγερμού δεν χρειάζεται να πούμε κάτι, γιατί ταυτίζεται με την αντίδραση πάλης ή φυγής. Ενσωματώθηκε το μοντέλο πάλης ή φυγής στο μοντέλο του συνδρόμου της γενικής προσαρμογής. Άρα, για το πρώτο στάδιο του μοντέλου το μοντέλο του Σέλιε, θεωρούμε ότι ισχύει ό,τι περιέγραψε ο Κάνον με τα θέματα της πάλης ή φυγής. Για το στρες και το άγχος το οποίο εμφανίζεται εκείνη τη στιγμή του κινδύνου. Πάμε να δούμε μετά το δεύτερο όμως στάδιο, που είναι αποκλειστικά στο μοντέλο του Κάνον, το στάδιο της αντίστασης. Όταν λοιπόν έχει υποχωρήσει ο κίνδυνος στις καταστάσεις πάλης ή φυγής, έχει σωθεί ο οργανισμός, το ζώο, ο άνθρωπος, το σώμα προσπαθεί να επιστρέψει σε μια κατάσταση ομοιόστασης, ισορροπίας, στην κατάσταση που βρισκόταν πριν. Ο καρδιακός ρυθμός επιστρέφει στο φυσιολογικό, μειώνεται η αρτηριακή πίεση. Αυτές είναι οι αλλαγές στο σώμα που θα δούμε παρακάτω όταν μιλήσουμε για βασικά στοιχεία ανατομίας και φυσιολογίας στις καταστάσεις στρες. Αλλάζουν οι ορμόνες οι οποίες λειτουργούν εκείνη τη στιγμή, τείνουν να επιστρέψουν στα επίπεδα της κατάστασης πάλης ή φυγής, όμως σύμφωνα με αυτό το μοντέλο, στο στάδιο της αντίστασης το σώμα παραμένει σε αυξημένη κατάσταση ετοιμότητας για κάποιο χρονικό διάστημα σε περίπτωση που ο κίνδυνος επιστρέψει. Δεν αλλάζει πλήρως να επιστρέψει στην προηγούμενη κατάσταση ομοιόστασης, μένει για κάποιο διάστημα σε κατάσταση ετοιμότητας. Εκεί λοιπόν παρατηρούμε έλλειψη συγκέντρωσης σε ψυχολογικό επίπεδο και ευερεθιστότητα. Στους οργανισμούς, στα ελάφια, σε όλα τα ζώα που ζουν στη φύση, συνήθως η συνέχεια είναι η εξής. Μένει σε αυτή την κατάσταση, στο στάδιο το ενδιάμεσο αυτό της αντίστασης, και μετά επανέρχεται σιγά σιγά στην κατάσταση πλήρους ηρεμίας που υπήρχε πριν, γιατί μπορεί ο κίνδυνος να ήταν πολύ συχνός για τα ζώα από τους θηρευτές ή από τους ανταγωνιστές, αλλά άπαξ και έχεις γλιτώσει, ο κίνδυνος θα εμφανιζόταν ίσως 2-3 μέρες μετά, κάπως έτσι. Γι' αυτό και επέλεξα να πω παραδείγματα ελάφια πιο πάνω ή προϊστορικό άνθρωπο, γιατί και ο άνθρωπος ήταν μέρος της φύσης, πολύ πιο οργανικά από ότι ο σύγχρονος άνθρωπος, ο προϊστορικός, ενώ η διαφορά, και γι' αυτό δεν βάζουμε σε αυτά τα μοντέλα τον σύγχρονο άνθρωπο, είναι ότι ο άνθρωπος, ο σύγχρονος, μπορεί να μην βγαίνει καθόλου από το στάδιο της αντίστασης. Τα άγχη να οξύνονται κάποιες στιγμές, γιατί έχουμε διαφορετικά άγχη όταν σκεφτόμαστε για κάποια έξοδα, για κάποια χρέη, για κάποιες προστριβές και διαπροσωπικές σχέσεις, να οξύνεται το άγχος και να θυμίζει το άγχος της κατάστασης πάλης ή φυγής, αλλά ακόμα και όταν σταματήσουμε να το σκεφτόμαστε, σε τέτοια μοτίβα άγχους παραμένουμε πολλές φορές στο στάδιο της αντίστασης μέχρι να έρθει το επόμενο αγχογόνο περιστατικό στο μυαλό μας, η επόμενη αγχογόνος σκέψη. Έτσι λοιπόν μπορεί να σκεφτόμαστε ότι χρωστάμε στην τράπεζα, να μπούμε στην κατάσταση στην αρχική πάλης ή φυγής και μετά να μπούμε στην κατάσταση αντίστασης, αλλά πριν προλάβουμε να μπούμε στην κατάσταση ισορροπίας της πλήρους ηρεμίας, να σκεφτούμε ότι χρωστάμε και 2 ενίκια και να ξαναμπούμε σε κατάσταση πάλης ή φυγής και να βρεθούμε έτσι εμπλεγμένοι σε έναν φαύλο κύκλο όπου δεν μπορούμε να σταματήσουμε από αυτό, να βγούμε από αυτό. Και έτσι λοιπόν
όταν έχουμε αυτό το στοιχείο στον άνθρωπο κυρίως, αλλά και σε οποιοδήποτε ζώο ζει σε πολύ συχνό κίνδυνο, περνάμε στο τρίτο στάδιο, που είναι το στάδιο της εξάντλησης. Εκεί αυτό το στάδιο προκύπτει μόνο όταν έχουμε χρόνια έκθεση στο στρες, όπως περιγράψαμε για τους ανθρώπους παραπάνω. Το άγχος είναι τέτοιο που το σώμα δεν μπορεί να επιστρέψει στην αρχική κατάσταση ομοιόστασης, ισορροπίας. Το σώμα έχει εξαντλήσει τους εσωτερικούς του πόρους και δεν είναι σε θέση να παλέψει με το άγχος με αποτελεσματικότητα. Τα ψυχολογικά σημάδια εξάντλησης μπορεί να περιλαμβάνουν άγχος και κατάθλιψη, αλλά και τα σωματικά σημάδια εξάντλησης περιλαμβάνουν εμφάνιση ψυχοσωματικών διαταραχών με την έννοια των καθαρά ψυχοσωματικών διαταραχών, όχι των σωματόμορφων, όχι ψυχολογικών φαινομένων που παίρνουν σωματική έκφραση, αλλά καθαρά προβλημάτων σωματικών, οργανικών που προκύπτουν από το χρόνιο άγχος, όπως θέματα, υπάρχουν αρκετές τέτοιες ασθένειες, καρδιολογικά, θέματα με το ανοσοποιητικό σύστημα και το ενδοκρινολογικό που είναι ψυχοσωματικά. Αυτά λοιπόν μπορούν να προκύψουν από αυτή την κατάσταση χρόνιας έκθεσης στο άγχος που περιγράφεται ως στάδιο εξάντλησης. Το τελευταίο βιολογικό μοντέλο που θέλω να συζητήσουμε λιγάκι είναι η αντίδραση χαλάρωσης. Αυτό είναι ένα βιολογικό μοντέλο όχι για την διαδικασία με την οποία προκύπτει το άγχος και πώς επηρεάζει τον οργανισμό, αλλά τι συμβαίνει όταν έχουμε την αντίθετη πορεία, πώς επιστρέφουμε σε αυτή την κατάσταση ισορροπίας που περιέγραψα πριν ως ομοιόσταση και ηρεμούμε. Εδώ λοιπόν θα παίξει ρόλο ένα άλλο μέρος, υποσύστημα του νευρικού συστήματος, το παρασυμπαθητικό, που και αυτό θα το δούμε σε λίγο, που θα δούμε καθαρά τα βιολογικά συστήματα του άγχους, και είναι το υποσύστημα εκείνο που στόχο έχει το να ηρεμήσει. Το συμπαθητικό που θα δούμε πάλι σε λίγο είναι το υποσύστημα, το μέρος του νευρικού συστήματος που στόχο έχει να φέρει αυτές τις αλλαγές που είπαμε πριν όταν βρεθούμε σε κατάσταση πάλης ή φυγής, fight or flight. Το παρασυμπαθητικό είναι το σύστημα εκείνο το οποίο έρχεται να εξορροπήσει και να φέρει τον οργανισμό σε αυτή την ζητούμενη που περιγράψαμε παραπάνω κατάσταση ισορροπίας, ηρεμίας, ομοιόστασης. Το μελέτησε ο Μπένσον αυτό, και μάλιστα με τρόπους που ήταν στην αρχή λίγο επιστημονικά παράδοξοι, πήρε έμπνευση από τους βουδιστές μοναχούς και τον διαλογισμό και ανακάλυψε κάποια πράγματα. Ότι η κινητοποίηση του παρασυμπαθητικού αυτόνομου περιφερικού νευρικού συστήματος, αυτού του συστήματος που είναι υπεύθυνο για τη χαλάρωση, συμβαίνει μέσα από δύο τρόπους. Μάλλον πριν πω τους δύο τρόπους, να πω πώς εμφανίζεται η δράση του παρασυμπαθητικού, που δεν το έχουμε δει ακόμα, επαναλαμβάνω, θα το δούμε σε λίγο. Εκφράζεται μέσω από την επιβράδυνση του καρδιακού ρυθμού, η καρδιά ηρεμεί, επιβράδυνση της συχνότητας αναπνοής, επιβράδυνση των εγκεφαλικών κυμάτων και επιβράδυνση του μεταβολισμού. Ο μεταβολισμός αυξάνεται στις καταστάσεις πάλης ή φυγής για να έχουμε ενέργεια να καταφέρουμε να τα βγάλουμε πέρα στην κατάσταση πάλης φυγής, και επιβραδύνεται όταν επιστρέψουμε σε κατάσταση ηρεμίας. Άρα όλα αυτά είναι οι τρόποι που εκδηλώνεται η επίδραση του παρασυμπαθητικού αυτόνομου νευρικού συστήματος. Μας ενδιαφέρει η κατάσταση, η αντίδραση χαλάρωσης, γιατί οι τρόποι που ανακάλυψε ο Μπένσον ότι επιτυγχάνεται αυτή η δράση, η ενεργοποίηση του παρασυμπαθητικού νευρικού συστήματος, είναι η απομάκρυνση οποιασδήποτε σκέψης, που μπορεί και αυτό να είναι αποτέλεσμα της ιχνογραφικής διαδικασίας, καθώς ζωγραφίζουμε, ξεχνάμε τα υπόλοιπα, άρα βοηθάμε στην ενεργοποίηση του παρασυμπαθητικού αυτόνομου περιφερικού νευρικού συστήματος. Και η επανάληψη. Η επανάληψη έχει να κάνει με επαναληπτικές κινήσεις. Και μπορεί να μην το έχετε σκεφτεί ποτέ, αλλά η επανάληψη φέρνει ενεργοποίηση του παρασυμπαθητικού αυτόνομου νευρικού συστήματος. Το λίκνο, αυτό το που κουνάνε τα μωρά σαν κούνια, αλλά δεν είναι κούνια, αυτό που είναι για πολύ μικρά μωρά, έχει την επανάληψη, την επαναληπτική κίνηση μέσα. Η κουνιστή καρέκλα, πολυθρόνα, όπως το λέμε, το κομπολόι, ακόμα και παθολογικές εκφράσεις όπως το steaming, που είναι, θα το δούμε και στο μέλλον, θα το δούμε για τον αυτισμό, οι κινήσεις οι θεραπευτικές, οι επαναληπτικές
που κάνουν οι άνθρωποι με αυτισμό, όλη αυτή η επανάληψη φέρνει μια ηρεμία. Και έμεινα σε αυτό λίγο παραπάνω, καθώς θα μας αφορά αυτό σε εμάς, ειδικά για το ιχνογράφημα, επειδή σε μερικές καταστάσεις άγχους η επανελεκτικότητα, η στερεοτυπία, η επανάληψη μοτίβων, οι επαναληπτικές κινήσεις φέρνουν ηρεμία, και αυτά που λέω επανάληψη μοτίβων, κινήσεις, αναφέρομαι στο ιχνογράφημα. Όταν ζωγραφίζει το παιδί και επαναλαμβάνει κάποια πράγματα, αυτό μπορεί να είναι μια προσπάθεια να ενεργοποιήσει το παρασυμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα και να χαλαρώσει. Αυτά προς το παρόν για τα βιολογικά μοντέλα του άγχους, τόσο τα δύο που είδαμε για το τι συμβαίνει έτσι, γενικά, θα δούμε με λεπτομέρειες μετά στο νευρικό σύστημα, τι συμβαίνει ως προς το άγχος, από το άγχος στο σώμα, και το βιολογικό μοντέλο της κατάστασης της αντίδρασης του οργανισμού με την κινητοποίηση του αυτόνομου, του παρασυμπαθητικού αυτόνομου περιφερικού νευρικού συστήματος, που μας ενδιαφέρει και ακόμα περισσότερο εμάς εδώ για το ιχνογράφημα. Όπως αναφέραμε και στην προηγούμενη ενότητα, χρειάζεται να δούμε κάποια βασικά στοιχεία για την ανατομία και τη φυσιολογία του νευρικού μας συστήματος, ώστε να μπορούμε να κατανοήσουμε σε ένα βασικό επίπεδο τα φαινόμενα του άγχους στο σώμα μας. Ένας επίσης λόγος που χρειάζεται να έχουμε μια αντίληψη για το τι συμβαίνει στο νευρικό μας σύστημα είναι πιο ουσιαστικός και έχει να κάνει με το γεγονός ότι χρειάζεται να κατανοήσουμε την εξής έννοια. Το νευρικό σύστημα έχει εξελικτικά διαμορφωθεί με έναν τρόπο που μέσα στα εκατομμύρια χιλιάδες χρόνια είχε ένα πολύ σωστό νόημα και λειτουργικότητα, αλλά δεν είναι χρήσιμο για τον σύγχρονο άνθρωπο, τον άνθρωπο του πολιτισμού. Τα φαινόμενα που είδαμε, τα φαινόμενα της πάλης ή φυγής, τα οποία είναι καταστάσεις γρήγορες όπου η έκβαση είναι άμεση, έχουν δημιουργήσει ένα νευρικό σύστημα το οποίο έχει αντίστοιχα χαρακτηριστικά. Στις καταστάσεις πάλης ή φυγής, όπου ήταν η καθημερινότητα των περισσότερων οργανισμών, ζώων και προϊστορικών πρωτόγονων ανθρώπων, σε αυτές τις καταστάσεις πάλης ή φυγής η έκβαση ήταν σύντομη. Είτε θα σε κατέβαλε ο κίνδυνος, ο θηρευτής θα σε σκότωνε και θα τελείωνε η υπόθεση, ή η υπόθεση αυτή θα τραβούσε για λίγο. Η καταδίωξη θα κρατούσε κάποια λεπτά, το πολύ, και μπορεί να γλίτωνες. Και η διαδικασία θα ήταν ομαλή. Στρες, άγχος, κινητοποίηση του συμπαθητικού νευρικού συστήματος και μετά χαλάρωση με το παρασυμπαθητικό. Με τη δημιουργία όμως του πολιτισμού τα πράγματα άλλαξαν. Το ανέφερα έτσι ακροθυγώς λίγο πιο πάνω, αλλά οι μορφές του άγχους πήραν διαφορετική μορφή, διαφορετική έκφραση. Δεν έχουμε πια άγχος επιβίωσης απέναντι σε μια κατάσταση πάλης ή φυγής. Υπάρχουν ελάχιστες περιπτώσεις που και ο σύγχρονος άνθρωπος μπορεί να βρεθεί σε αυθεντική κατάσταση πάλης ή φυγής, όπως όταν ένας διαρρήκτης έχει μπει στο διαμέρισμα ή αν βρεθούμε στην εξοχή και μας πλησιάσει μια αγέλη με αδέσποτα σκυλιά. Είναι αυθεντικές καταστάσεις πάλης ή φυγής με την παραδοσιακή έννοια. Αλλά οι περισσότερες μορφές κινδύνου στον σύγχρονο πολιτισμένο άνθρωπο, από τη στιγμή θα το υπολογίσουμε, άρχισε να ζει σε οικισμούς και δεν κινδύνευε τόσο από θηρευτές. Οι μορφές του άγχους είναι διαφορετικές. Άγχος για χρέη, στην αρχαιότητα για το αν θα μείνει ελεύθερος ή θα γίνει δούλος, με το πέρασμα των χρόνων άγχος για την ψυχή του στο μεσαίωνα, αν θα πάει στην κόλαση ή στον παράδεισο. Στη σύγχρονη εποχή πολύ πιο έντονα έτσι, χρόνια άγχη για ανεργία, για επιτυχία επαγγελματική, για διαπροσωπικές σχέσεις. Έχουμε λοιπόν ένα νευρικό σύστημα το οποίο είναι φτιαγμένο για καταστάσεις πάλης ή φυγής. Η διαδικασία της εξέλιξης, δηλαδή της προσαρμογής του σώματός μας για νέες συνθήκες, κρατάει πάρα πολύ αργά. Χρειάζονται εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια για να έχουμε ένα νευρικό σύστημα
που θα είναι προσαρμοσμένο για τις νέες μορφές άγχους, δεν πρόκειται ποτέ να πετύχουμε εξελικτικά την προσαρμογή του νευρικού μας συστήματος, γιατί όλο με τον πολιτισμό θα έχουμε και νέες αλλαγές που θα χρειάζεται να ανταποκρίνονται σε διαφορετικό νευρικό σύστημα. Άρα από ένα σημείο και πέρα δεν πρόκειται ποτέ η εξέλιξη να έχει για μας ένα νευρικό σύστημα που να είναι αντίστοιχο. Έχουμε λοιπόν ένα νευρικό σύστημα που είναι φτιαγμένο για καταστάσεις πάλης ή φυγής, άμεσο κίνδυνο που λύνεται άμεσα, ενώ οι κίνδυνοι στην εποχή μας και το άγχος είναι διαφορετικού τύπου. Παρ' όλα αυτά, το νευρικό μας σύστημα ανταποκρίνεται σαν οι κίνδυνοι να ήταν του τύπου της κατάστασης πάλης ή φυγής. Δηλαδή, έχουμε το κίνδυνο της ανεργίας, το νευρικό σύστημα κινητοποιείται με τους τρόπους που θα δούμε παρακάτω, που δεν τους έχουμε δει ακόμα, σαν να έχει απέναντι ένα μαχαιρόδοντα, ένα λιοντάρι προϊστορικό. Αυτό δεν είναι λειτουργικό. Γι' αυτό και οι καταστάσεις χρόνιου στρες δεν είναι κάτι το φυσικό, κάτι το οργανικό για το σώμα μας που να είναι προσαρμοσμένο στον τρόπο που λειτουργεί το σώμα μας και γι' αυτό μας φέρνει τόσα προβλήματα. Αυτή λοιπόν η εισαγωγή ήταν σημαντική για να εξηγήσω γιατί πρέπει να καταλάβουμε επιπλέον, όχι μόνο για να έχουμε μια εικόνα τι συμβαίνει με το άγχος στο σώμα μας, αλλά και γιατί το νευρικό μας σύστημα είναι φτιαγμένο με έναν τρόπο που μας προκαλεί προβλήματα όταν χρειάζεται να βρει λύσεις σε καταστάσεις σύγχρονων μορφών άγχους. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε πράγματα για το νευρικό σύστημα αυτό καθεαυτό. Αναγκαστικά θα δούμε κάποια εντελώς θεμελιώδη στοιχεία για τη δομή, την ανατομία. Η ανατομία είναι η δομή του νευρικού συστήματος. Το νευρικό σύστημα χωρίζεται σε δύο μεγάλες περιοχές, το κεντρικό νευρικό σύστημα και το περιφερικό νευρικό σύστημα. Το κεντρικό νευρικό σύστημα είναι εύκολο να το θυμόμαστε από ποια μέρη αποτελείται, κρατώντας στο μυαλό μας την εικόνα ότι το κεντρικό νευρικό σύστημα είναι ό,τι βρίσκεται μέσα σε οστό, κόκαλο, δηλαδή κρανίο και σπονδυλική στήλη. Ο εγκέφαλος που είναι μέσα στο κρανίο και ο νοτίος μυελός που είναι μέσα στη σπονδυλική στήλη, αυτά τα δύο μέρη αποτελούν το κεντρικό νευρικό σύστημα. Το περιφερικό νευρικό σύστημα, από την άλλη, δεν είναι μέσα σε οστά και δεν είναι τίποτα άλλο από νεύρα. Θα δούμε τι σημαίνει νεύρα. Τα νεύρα λοιπόν διακλαδίζονται στον σώμα μας μέσα, φτάνουν μέχρι οποιαδήποτε σημείο, έτσι, στα άκρα, και αυτά είναι το περιφερικό νευρικό σύστημα. Έχω εφαρμόσει λίγο μια υπεραπλούστευση, δεν είναι μόνο τα νεύρα, είναι και τα γάγκλια που είναι κάτι διαφορετικό, αλλά δεν χρειάζεται να το παραφορτώσουμε. Ανακεφαλαιώνουμε. Κεντρικό νευρικό σύστημα ίσον εγκέφαλος και νοτιαίος μυελός. Περιφερικό νευρικό σύστημα ίσον νεύρα. Τι είναι τα νεύρα? Θα κάνω μια μικρή αναφορά, μήπως δεν βρεθεί κάποια άλλη ευκαιρία για να συνδυάσουμε το μάκρο επίπεδο με το μικρο επίπεδο. Ένα νεύρο, φανταστείτε το σαν ένα ηλεκτρολογικό σωλήνα που έχει μέσα άλλους πάρα πολλούς. Στους ηλεκτρολογικούς σωλήνες θα βρούμε συνήθως 3-4 μέσα άλλα καλώδια με διαφορετικά χρώματα, αλλά το νεύρο φανταστείτε σαν ένα σωλήνα που έχει μέσα χιλιάδες μέχρι και δεκάδες χιλιάδες άλλα μικρά καλώδια. Αυτά τα μικρά καλώδια είναι οι νευράξονες, ένα μέρος των νευρικών κυτάρων, των νευρώνων. Για να καταλάβουμε τη σχέση του μικροεπίπεδου, στο επίπεδο της κυταρικής δομής, οι νευρώνες που είναι το βασικό κύτταρο στο νευρικό σύστημα, με το μακροεπίπεδο που είναι το επίπεδο των νεύρων. Τα νεύρα στην ουσία λοιπόν περικλείουν μέσα τους νευρώνες, οι οποίοι νευρώνες κάνουν όλη τη δουλειά στο νευρικό σύστημα. Αίσθηση, κίνηση, έλεγχο των μη ελεγχόμενων σωματικών λειτουργιών, αναπνοή, κυρκαδιανός και κυρκανιανός κύκλος ύπνου εγρήγορσης, όλα αυτά γίνονται μέσα από τη λειτουργία των νευρικών κυτάρων των νευρώνων, οι οποίοι έχουν ένα κυταρικό σώμα που είναι το κλασικό μέρος κάθε κυτάρου, αλλά έχουν και μια επιμήκη μορφή που είναι ο νευράξονος για να επικοινωνούν μεταξύ τους. Κάποιοι νευράξονες έχουν τεράστια μεγέθη σε σχέση με το κυταρικό σώμα και διακλαδίζονται και καλύπτονται γύρω-γύρω από έλυτρα, από ιστό που είναι το νεύρο και
καταλήγουν εκεί όπου θέλουν να κάνουν τη δουλειά που πρέπει να κάνουν. Κίνηση, αίσθηση, έλεγχο σωματικών λειτουργιών, σκέψεις, συναισθήματα κτλ. Έτσι λοιπόν είδαμε και ποια είναι η σχέση του μικροσκοπικού νευρικού κυτάρου του νευρώνα με το νεύρο. Ανακεφαλώνω για άλλη μια φορά, κεντρικό νευρικό σύστημα, εγκέφαλος, νοτίος, μυελός, μέσα σε οστό, περιφερικό νευρικό σύστημα, κυρίως νεύρα. Αφού είδαμε την δομή αυτή, θα περάσουμε ειδικά να δούμε κάποια μέρη μόνο από το περιφερικό που μας ενδιαφέρει τώρα για τα φαινόμενα του άγχους. Και κάποιες δομές θα χρειαστούμε παρακάτω και από το κεντρικό και από τον εγκέφαλο. Προς το παρόν όμως, σε αυτό το διάγραμμα που φαίνεται η βασική δομή, με ενδιαφέρει να πάμε κάτω δεξιά, εκεί όπου βρίσκεται το συμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα. Ως εκπαιδευτής θυμάμαι τον εαυτό μου ως εκπαιδευόμενος που μας πέταγαν τους όρους ανακατεμένα, άλλοτε έλεγαν συμπαθητικό νευρικό σύστημα, άλλοτε συμπαθητικό σύστημα, άλλοτε αυτόνομο συμπαθητικό, άλλοτε αυτόνομο σύστημα, χωρίς να αναφέρουν πάντα την ιεραρχική διάρθρωση, και έκανα πολύ καιρό να τα βάλω στο μυαλό μου. Γι' αυτό θα μου συγχωρήσετε έτσι τη συνήθεια να το λέω με έναν σχηνοτενή τρόπο, έτσι, το κάθε μέρος, για να φαίνεται και η ιεραρχική διάρθρωση του νευρικού συστήματος. Άρα δεν θα λέω συμπαθητικό νευρικό σύστημα ή συμπαθητικό σύστημα, γιατί δεν φαίνεται έτσι η ιεραρχική διάρθρωση. Θα λέω ότι το συμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα, άρα βλέπουμε ότι το συμπαθητικό ανήκει στο αυτόνομο, που το αυτόνομο ανήκει στο περιφερικό, που το περιφερικό ανήκει στο ευρύτερο νευρικό σύστημα. Θα το λέω έτσι για να θυμόμαστε πάντα έτσι την διάρθρωση. Άρα το συμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα είναι αυτό που μας ενδιαφέρει, γιατί αυτό κινητοποιείται όταν έχουμε μια αντίδραση, μια κατάσταση μάλλον, και έρχεται η αντίδραση μετά, πάλης ή φυγής. Και μετά αντίστοιχα το παρασυμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα, όταν ο κίνδυνος περάσει, γιατί αν δεν περάσει και έχουμε φαγωθεί, δεν υπάρχει πια νευρικό σύστημα. Αλλά όταν ο κίνδυνος περάσει και έχουμε γλιτώσει, κινητοποιείται το παρασυμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα για να επαναφέρει τον οργανισμό σε κατάσταση ηρεμίας. Αυτές οι δύο καταστάσεις έχουν κωδικοποιηθεί. Τον έναν τρόπο τον έχουμε δει, γιατί λέμε ότι το συμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα δραστηριοποιείται, κινητοποιείται σε καταστάσεις πάλης ή φυγής. Αυτό το έχουμε συζητήσει συχνά, fight or flight, ενώ το παρασυμπαθητικό, πάλι έτσι με μια ορολογία αμερικανική για να το θυμόμαστε, κινητοποιείται σε καταστάσεις rest and digest, πάλι ομοιοκαταληξία, ξεκούρασης και πέψης. Γιατί θα δούμε ότι η πέψη αναστέλλεται όταν έχουμε κίνδυνο. Άρα fight or flight, πάλι η φυγή, συμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα μπαίνει σε δράση, και rest and digest, χαλάρωση ή ξεκούραση και χώνεψη και πέψη, το παρασυμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα έρχεται να επαναφέρει τον οργανισμό στην ηρεμία, σε κατάσταση ηρεμίας. Να ανατρέψει, να αντιστρέψει μάλλον καλύτερα τις σωματικές αλλαγές που έφερε το συμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα. Πάμε λοιπόν τώρα να μπούμε να εισαχθούμε στο ποια μέρη αυτών των συστημάτων κινητοποιούνται και με ποιο τρόπο όταν έχουμε μια κατάσταση πάλης ή φυγής. Λοιπόν, φανταστείτε μια εικόνα. Περπατάμε σε ένα δάσος, έτσι ένας σύγχρονος άνθρωπος, και έχουμε ένα οπτικό ερέθισμα το οποίο είναι αμφίσιμο. Θα μπορούσε να είναι κλαδί ή θα μπορούσε να είναι φίδι. Αυτό λοιπόν το οπτικό ερέθισμα είναι ικανό για να κινητοποιήσει το νευρικό μας σύστημα, αφού μας φέρνει σε μια κατάσταση πάλης ή φυγής. Έχει σημασία όμως η αμφισημία του οπτικού ερεθίσματος, ότι μπορεί να είναι και τα δύο, γιατί θα δούμε ότι υπάρχουν διαφορετικές οδοί του νευρικού συστήματος ως αντίδραση σε αυτό το οπτικό ερέθισμα. Έχουμε λοιπόν μια διαδρομή στο νευρικό σύστημα του οπτικού ερεθίσματος και της επεξεργασίας του από το νευρικό σύστημα, της εικόνας αυτής, αυτού του οπτικού ερεθίσματος.
Αρχικά η εικόνα αυτού του αμφίσιμου οπτικού ερεθίσματος, του κλαδιού που μπορεί να είναι κλαδί ή του φιδιού που μπορεί να είναι κλαδί, του κλαδιού, ναι, καταλαβαίνετε, του κλαδιού που μπορεί να είναι κλαδί, του κλαδιού που μπορεί να είναι φίδι ή το αντίστροφο. Έχουμε λοιπόν αυτή την εικόνα, πέφτει στον αμφιβληστροειδή, από εκεί μέσω των ραβδίων και των κονίων που είναι εξειδικευμένα νευρικά κύτταρα, νευρώνες, μετατρέπεται σε χημικό μήνυμα. Αυτό είναι, εντάξει, πολύ δικά πράγματα, μπορεί να βρούμε ευκαιρία να τα πούμε, αλλά τέλος πάντων η πληροφορία μεταφέρεται χημικά μέσα στον εγκέφαλο. Έτσι. Άρα η εικόνα από εκεί που είναι συχνότητα φωτός μετατρέπεται σε χημικό μήνυμα με τη βοήθεια νευροδιαβιβαστών, ταξιδεύει από το οπτικό νεύρο και μπαίνει στον εγκέφαλο. Είδατε, το οπτικό νεύρο ανήκει στο περιφερικό νευρικό σύστημα, γιατί είναι έξω από το κρανίο. Είναι ένα αισθητηριακό νεύρο. Και μέσα από το οπτικό νεύρο μπαίνει στον εγκέφαλο, περνάει διάφορα σημεία μέσα στο κεντρικό νευρικό σύστημα, στο κομμάτι του εγκεφάλου και καταλήγει στο πίσω μέρος του εγκεφάλου, στον οπτικό φλοιό, όπου δημιουργείται η οπτική αντίληψη. Τι βλέπουμε? Μέσα από αυτή τη διαδρομή και την κατάληξη στον οπτικό φλοιό, στον ηνιακό λόβο, δηλαδή στο πίσω μέρος του εγκεφάλου, έχουμε τη σωστή αντίληψη. Αυτή η αντίληψη, η οπτική, που θα μας πει ότι είναι κλαδί ή φίδι. Όμως, αυτή η διαδικασία της επεξεργασίας της πληροφορίας από το νευρικό σύστημα είναι σχετικά αργή. Όχι πάρα πολύ αργή, αλλά όχι τόσο γρήγορη όσο χρειάζεται για να επιβιώσουμε, γιατί αν πατήσουμε ένα φίδι, θα είναι πάρα πολύ γρήγορη η αντίδραση του φιδιού, θα μας δαγκώσει και χρειαζόμαστε τα πάντα να γίνουν πάρα πολύ γρήγορα. Γι' αυτό λοιπόν χρειαζόμαστε περισσότερη ταχύτητα. Σε αυτή την περίπτωση, ενώ η πρώτη διαδρομή στο νευρικό σύστημα που σας περιέγραψα, ώστε να φτάσουμε ο εγκέφαλος να έχει καταλάβει, να έχουμε τη γνωστική λειτουργία της αντίληψης, της οπτικής, να έχουμε αποφανθεί για το τι βλέπουμε, είναι η πρώτη διαδρομή που σας περιέγραψα και είναι η κάπως αργή, μάλιστα χαρακτηρίζεται ως βαθιά και αργή, αλλά επειδή είπαμε ότι χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα σε όλα αυτά, υπάρχει και μια παράλληλη, γρήγορη και ρηχή επεξεργασία του μηνύματος και αυτή μας ενδιαφέρει σε σχέση με το άγχος. Υπάρχει μια περιοχή του εγκεφάλου που λέγεται θάλαμος και είναι σαν κέντρο διαβιβάσεων των αισθητηριακών εισερχομένων. Από όπου και να έρθουν, από τα μάτια, από τη μύτη, από τα αυτιά, από το στόμα, όχι από τη μύτη, με εξαίρεση την όσφρηση, όλες οι άλλες αισθήσεις. Η όσφρηση, τα δεδομένα από την όσφρηση δεν περνάνε από τον θάλαμο. Από τις υπόλοιπες αισθήσεις, τα δεδομένα περνούν από τον θάλαμο και κατευθύνονται σε μέρη όπου θα γίνουν αντικείμενο βαθύτερης επεξεργασίας. Το οπτικό λοιπόν ερέθισμα που περιγράψαμε ως παράδειγμα, το φίδι κλαδί, φτάνει και αυτό στον θάλαμο και εκεί έχει τη διαφορά. Το μήνυμα με τον έναν τρόπο που ήδη περιγράψαμε συνεχίζει από το θάλαμο και πηγαίνει στον οπτικό φλοιό και έχουμε την τελική αισθητηριακή εντύπωση. Αυτό είναι ένα φίδι, αυτό είναι ένα κλαδί. Και αυτό ολοκληρώνεται λίγο πιο αργά, αλλά από το θάλαμο το ίδιο το μήνυμα παίρνει και μια άλλη διαδρομή, αυτήν που αναφέραμε ως γρήγορη και ρηχή, για να έχουμε την ευκαιρία να αντιδράσουμε πιο γρήγορα. Το μήνυμα λοιπόν από τον θάλαμο, σε αυτή την περίπτωση της γρήγορης και ρηχής επεξεργασίας, πηγαίνει σε μια περιοχή, σε έναν πυρήνα όπως λέμε του εγκεφάλου. Πυρήνας του εγκεφάλου είναι μέρος που είναι μαζεμένα πολλά κύτταρα, πολλοί νευρώνες και κάνουν μια συγκεκριμένη δουλειά σαν σύστημα. Όλα μαζί κάτι. Αυτός ο πυρήνας ονομάζεται αμυγδαλή. Μπορεί κάποιοι από εσάς να έχουν ακούσει ότι είναι η περιοχή του εγκεφάλου που σχετίζεται με το άγχος και το φόβο και το στρες και τον πανικό. Αποτελεί κομμάτι μιας ευρύτερης ομάδας, μιας ενότητας πυρήνων του εγκεφάλου που είναι πιο βαθιά, δεν είναι στο φλοιό, είναι ενδοφλοιικές περιοχές και ονομάζονται μετεχμιακό σύστημα. Γενικότερα είναι το σύστημα των συναισθημάτων στον άνθρωπο και στα θηλαστικά. Τα ερπετά δεν έχουν παραδείγματος χάρη μετεχμιακό σύστημα. Τέλος πάντων, μην σας μπερδεύω. Η αμυγδαλή είναι ένας πυρήνας, μια περιοχή με μαζεμένους νευρώνες που κυρίως είναι αρμόδια για να διαχειρίζεται τον φόβο, το άγχος, τον πανικό. Στην αμυγδαλή λοιπόν, όταν φτάσει το οπτικό ερέθισμα αυτό που μας μπερδεύει, αν είναι φίδι ή κλαδί, η αμυγδαλή θα πρέπει να το επεξεργαστεί πολύ
χονδροειδώς, έτσι, πολύ επιφανειακά, για να πάρει μέτρα, για να αντιδράσει το σώμα μας σε όλα αυτά. Η αμυγδαλή λοιπόν πιάνει το μήνυμα από το θάλαμο, το οπτικό, αυτό είπαμε το κλαδί ή φίδι, και πρέπει να στείλει μήνυμα μετά σε κάποιες άλλες περιοχές του εγκεφάλου, όπως είναι ο υποθάλαμος και η υπόφυση, για να ξεκινήσει η αντίδραση του στρες. Η αμυγδαλή κάνει μια χονδρική επεξεργασία, όχι όπως ο φλοιός που είναι υπεύθυνος για να δούμε εντός εισαγωγικών και να έχουμε αντίληψη οπτική τι είναι στα σίγουρα. Η αμυγδαλή κάνει μια πολύ πιο αδρή επεξεργασία του μηνύματος για να αποφασίσει αν θα στείλει μήνυμα στις άλλες περιοχές που αναφέραμε, υποθάλαμο και υπόφυση, για να ξεκινήσει η αντίδραση στον κίνδυνο του σώματος. Η αμυγδαλή λοιπόν έχει την επιλογή να πει «Α, αυτό είναι κλαδί, δεν είναι φίδι», ή να πει «Α, αυτό είναι φίδι, δεν είναι κλαδί». Και στις δύο περιπτώσεις, επειδή το οπτικό ερέθισμα είναι αμφίσιμο, δεν μπορούμε εύκολα να το διακρίνουμε, μπορεί να γίνει λάθος. Δηλαδή, μπορεί να πει η αμυγδαλή «Α, είναι κλαδί, ενώ είναι φίδι», ή και λάθος, μπορεί να πει «Α, είναι φίδι, ενώ είναι κλαδί». Μπορεί το ίδιο λάθος, τα δύο αυτά λάθη να έχουν την ίδια λογική, αλλά η σημασία τους και οι επιπτώσεις τους είναι εντελώς διαφορετικές, διαμετρικά αντίθετες. Είναι πολύ διαφορετικό πράγμα να κάνει λάθος η αμυγδαλή και να πει «Α, είναι κλαδί ενώ ήταν φίδι», από το να πει «Α, είναι φίδι ενώ ήταν κλαδί». Στη μία περίπτωση θα έχουμε μια ήπια, στη δεύτερη περίπτωση αναστάτωση, όταν πει «Α, είναι φίδι» και τελικά δεν είναι. Θεωρήσαμε ότι υπάρχει ένας κίνδυνος που δεν υπήρχε και απλά μια αναστάτωση, ενώ το αντίθετο λάθος, αν πει είναι κλαδί και τελικά ήταν φίδι, έχει τεράστιες επιπτώσεις μέχρι και το θάνατο. Η αμυγδαλή λοιπόν, ο οργανισμός μας ευρύτερα, για να μην μπει σε αυτή τη διαδικασία να κάνει λάθη από την πρώτη κατηγορία που είναι τα πολύ σοβαρά, στην ουσία τι κάνει? Λέει πάντα υπάρχει κίνδυνος, ώστε εάν υπάρχει πραγματικά κίνδυνος να αντιδράσει το υπόλοιπο σώμα έτσι πολύ γρήγορα και να σωθούμε, και αν δεν υπάρχει απλά να έχουμε ταραχθεί για λίγο χωρίς κάποια άλλη επίπτωση. Μπορείτε σαν βίωμα έτσι να καταλάβετε πότε έχει συμβεί αυτό το λάθος που η αμυγδαλή έχει πει κίνδυνος ενώ δεν είναι πραγματικό κίνδυνος, κάποιες φορές στη ζωή σας όπου ακούσατε κάποιον ήχο, αυτό το αμφίσιμο που δεν μπορούσατε να καταλάβετε τι είναι, μέσα στο σπίτι, νύχτα, και ήταν σαν βήματα και λέτε όπα, μπήκε διαρρήκτης, εγκληματίας, δολοφόνος, και τελικά όταν έγινε πιο βαθιά επεξεργασία του ηχητικού αυτού ερεθίσματος, αναγνωρίσατε ότι ήταν το τρίξιμο από το παρκέ το ξύλινο. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν η αμυγδαλή πάλι είπε κίνδυνος και δεν προσπάθησε να κάνει βαθύτερη επεξεργασία να δει όχι ή όχι αν είναι κίνδυνος. Είπε κίνδυνος, κινητοποιήθηκαν τα υπόλοιπα μέρη που δεν τα έχουμε δει ακόμα του νευρικού συστήματος. Άρχισε η διαδικασία του άγχους, οι ορμόνες του στρες, η αδρεναλίνη άρχισε να χτυπάει η καρδιά, δεν τα έχουμε δει ακόμα αυτά. Και τελικά δεν ήταν τίποτα. Ήταν το τρίξιμο από την διαστολή και τη συστολή του παρκέ. Μπορείτε λοιπόν βιωματικά να θυμηθείτε τις καταστάσεις όπου είχε αρχίσει η διαδικασία αντίδρασης στο άγχος, σε αυτή την κατάσταση κινδύνου, είχε αρχίσει η ταχυκαρδία, να έχετε φοβηθεί πάρα πολύ και να χτυπάει η καρδιά σας πάρα πολύ δυνατά, και μετά να πιάνετε τον εαυτό σας όταν κατάλαβε ότι δεν ήταν επικίνδυνο, να σας έχει μείνει το χτυποκάρδι έτσι, και μετά σιγά σιγά το σώμα να ηρεμεί. Εκεί φαίνεται η δράση της αμυγδαλής που λέει κίνδυνος, αρχίζει σαν ντόμινο η διαδικασία, αλλά όταν δεν είναι πραγματικός κίνδυνος μένει στη μέση. Αλλά βιωματικά, σαν υποκειμενική εμπειρία, εμείς αισθανόμαστε, παρότι ο εγκέφαλος επεξεργάστηκε πιο βαθιά το ρέθισμα, το αισθητηριακό, και είπε δεν υπάρχει κίνδυνος, έχει ξεκινήσει η διαδικασία από την αμυγδαλή, έχει φτάσει στο σημείο όπου εκλείονται οι ορμόνες του άγχους, αδρεναλίνη και κορτιζόλη, και μέχρι να το σύστημα ξανάρθει στην σωστή θέση μας έχει μείνει η ταραχή, το άγχος, η καρδιακή λειτουργία που αυξάνεται, έτσι οι καρδιακές σφίξεις που αυξάνονται πάρα πολύ έντονα. Εκεί λοιπόν καταλαβαίνουμε τη δράση της αμυγδαλής. Πάμε όμως να προχωρήσουμε έτσι λίγο επιγραμματικά και να δούμε και το τι κάνει
η αμυγδαλή, πώς συνεχίζει το μήνυμα. Η αμυγδαλή, όπως είπα πιο πάνω, στέλνει όταν υπάρχει κίνδυνος, και για την αμυγδαλή, όπως είπαμε, πάντα υπάρχει κίνδυνος, ορμονικά πλέον μηνύματα σε μια δομή του εγκεφάλου που λέγεται υποθάλαμος και σε μια άλλη που λέγεται υπόφυση. Μάλλον όχι, στον υποθάλαμο. Και μετά ο υποθάλαμος στέλνει στην υπόφυση. Ο υποθάλαμος λοιπόν είναι, όχι θάλαμος, μην τον μπερδέψουμε, λέγεται υποθάλαμος γιατί βρίσκεται κάτω από το θάλαμο. Ο υποθάλαμος λοιπόν είναι επιφορτισμένος με το να στέλνει μηνύματα στην υπόφυση, που η υπόφυση θα στείλει μηνύματα στα επινεφρίδια, εκεί όπου βρίσκονται οι ορμόνες του άγχους. Άρα, αμυγδαλή στέλνει μήνυμα κίνδυνος, φίδι στον υποθάλαμο, ο υποθάλαμος στέλνει μήνυμα στην υπόφυση, κίνδυνος, φίδι, και η υπόφυση αυτή είναι που τελικά στέλνει μήνυμα στα επινεφρίδια για τον κίνδυνο. Τα επινεφρίδια, όταν λάβουν το μήνυμα από την υπόφυση κίνδυνος, τι κάνουν? Αρχίζουν να παράγουν αδρεναλίνη και κορτιζόλη. Η αδρεναλίνη φέρνει κάποιες σωματικές αλλαγές για να τα βγάλουμε πέρα στην κατάσταση πάλης ή φυγής. Ταυτόχρονα κινητοποιείται με διαφορετικές οδούς που είναι τόσο πολύπλοκες που δεν μπορώ να σας το περιγράψω, όχι μόνο για να μην χάσουμε χρόνο και δεν χρειάζεται να εμβαθύνουμε τόσο, αλλά και γιατί και εγώ ο ίδιος είναι τόσο κουβάρι, γιατί στέλνεται και άλλο ένα μήνυμα έτσι από τον εγκέφαλο όταν υπάρχει κίνδυνος. Είναι τόσο μπλεγμένα κουβάρι, αλλά λέω αυτό μόνο, πέρα από την αδρεναλίνη που αλλάζει τις καρδιακές φύξεις, τον καρδιακό παλμό, έχουμε και κινητοποίηση αυτού που είπαμε συμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα, που είναι περιφερικό, άρα είναι νεύρα, έτσι, τα οποία κάνουν κάποιες αλλαγές στο σώμα. Και εδώ φτάνουμε στο σημαντικό σημείο. Ποιες είναι αυτές οι σωματικές αλλαγές που έρχονται όταν τα επινεφρίδια και το συμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα κινητοποιηθούν? Είναι αυτό που νιώθουμε ως σωματικό άγχος και στρες σε μια κατάσταση κινδύνου. Παραδείγματος χάριν, έχουμε την αλλαγή του καρδιακού ρυθμού, την αύξηση των σφίξεων που είπαμε ότι το κάνει η αδρεναλίνη, και μετά έχουμε διάφορα φαινόμενα σε άλλα σημεία του σώματος. Έχουμε την αλλαγή της αναπνοής που κινητοποιείται από το συμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα, πιο κοφτή και γρήγορη αναπνοή. Έχουμε εφίδρωση, έχουμε διαστολή της κόρης των ματιών, έχουμε αναστολή, σταματά προσωρινά η πέψη, θα τα εξηγήσουμε ένα-ένα γιατί συμβαίνουν αυτά. Έχουμε αίσθημα βάρους και στο στήθος, μέχρι και πόνο μπορεί να έχουμε. Όλα αυτά είναι αλλαγές στο σώμα μας που φέρνει όλη αυτή η διαδρομή κινητοποίησης που είδαμε, και δεν είναι απλά ένα εφέ που να μας κάνει πιο εντυπωσιακό έτσι το άγχος μας, αλλαγές στο σώμα που δεν έχουν νόημα για να καταλαβαίνουμε ότι απλά έχουμε άγχος. Είναι αλλαγές που βελτιώνουν τις πιθανότητες μας να επιβιώσουμε σε μια κατάσταση πάλης ή φυγής. Αλλαγές λοιπόν, όλες οι αλλαγές έχουν νόημα. Η καρδιά χτυπάει πιο γρήγορα για να στείλει αίμα στα άκρα, ενώ σε καταστάσεις ηρεμίας είναι πιο πολύ συγκεντρωμένο το αίμα στον κορμό, έτσι, και στα άκρα λιγότερο συγκριτικά. Όταν κινητοποιηθεί μέσω της αδρεναλίνης που ήρθε που βγήκε από τα επινεφρίδια, τα οποία πήραν το μήνυμα από την υπόφυση, το πάω και λίγο πίσω για επανάληψη, που η υπόφυση πήρε το μήνυμα από τον υποθάλαμο, που ο υποθάλαμος πήρε το μήνυμα από την αμυγδαλή, έτσι τα λέω έτσι λίγο χοντρικά. Η κινητοποίηση λοιπόν, τώρα έχασα τον ηρμό των σκέψεών μου, η κινητοποίηση λοιπόν αυτή του περιφερικού νευρικού, του συμπαθητικού αυτόνομου νευρικού συστήματος, φέρνει αυτές τις αλλαγές που είδαμε της καρδιάς μόνο, για να σταλεί πιο πολύ αίμα, για να πάει στα χέρια και στα πόδια, είτε στο flight να τρέξουμε γρήγορα μακριά, είτε στο fight να παλέψουμε. Και οι υπόλοιπες αλλαγές έχουν σχέση με βελτίωση των επιδόσεών μας για να τα βγάλουμε πέρα σε μια κατάσταση πάλης φυγής. Η κοφτή αναπνοή συμβαίνει για να αυξηθεί η λειτουργία των πνευμόνων, να πάρουμε πιο πολύ οξυγόνο μέσα στον κίνδυνο, να αιματωθεί το αίμα για να είμαστε σε καλύτερη κατάσταση να τα βγάλουμε πέρα. Η εφίδρωση πάλι έχει νόημα, δεν είναι απλά υδρώνουμε επειδή ψυχολογικά έχουμε άγχος. Η εφίδρωση υπάρχει για να ρίξει τη θερμοκρασία του σώματός μας, γιατί είναι με την εξάτμιση όταν τρέχουμε και μας κυνηγάει ένα λιοντάρι,
υδρώνουμε, εξατμίζεται και διατηρούμε πιο χαμηλή θερμοκρασία του σώματος και απλά για να δροσιζόμαστε, αλλά για να μην υπερθερμανθούμε. Να καταφέρουμε να κρατήσουμε το σώμα μας όσο τρέχουμε, να γλιτώσουμε, να σκαρφαλώσουμε κάπου σε μια κατάσταση μη υπερθέρμανσης. Είπαμε κοφτές αναπνοές για να πάρουμε πιο πολύ οξυγόνο, η εφίδρωση, η αλλαγή, η διαστολή της κόρης των ματιών για να βλέπουμε καλύτερα. Υπάρχει αναστολή της πέψης, σταματάμε να χωνεύουμε γιατί δεν έχει κανένα νόημα να χωνεύουμε όταν υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να πεθάνουμε, και η χώνεψη είναι μια λειτουργία του σώματος που παίρνει πάρα πολλούς πόρους, και έτσι οι πόροι αυτοί πρέπει να διατεθούν σε άλλες λειτουργίες, γι' αυτό σταματά η πέψη. Τώρα μπορεί να μην θυμάμαι κάποιο άλλο, αλλά μπήκατε στο νόημα, ελπίζω, τι σημαίνει να κινητοποιείται το συμπαθητικό αυτόνομο περιφερικό νευρικό σύστημα και να φέρνει αλλαγές στο σώμα που ενδέχεται να μας βοηθήσουν περισσότερο για να ξεφύγουμε αλόβητοι από μια κατάσταση πάλης ή φυγής. Αυτή λοιπόν είναι η διαδρομή, το σύστημα, τα κυκλώματα του άγχους που είπαμε. Κάνω μια τελευταία ανακεφαλαίωση. Έχουμε το εξωτερικό οπτικό ερέθισμα, φίδι δηλαδή, μετά το υποδεκτικό, όπως λέμε, όργανο για την συγκεκριμένη αίσθηση, την όραση, που είναι το μάτι. Οι συχνότητες φωτός, που στην οποιαδήποτε εικόνα αυτό είναι συχνότητες φωτός, πέφτουν στο μάτι, στον οφθαλμό, περνούν απέναντι την άλλη πλευρά από εκεί που έπεσαν στον αμφιβληστροειδή, και εκεί αυτός φροντίζει να μετατραπούν σε χημικό κύμα, να πάνε στον εγκέφαλο μέσα από το οπτικό νεύρο και να καταλήξουν σε βαθέρα επεξεργασία. Πηγαίνουν λοιπόν στον εγκέφαλο, το κύριο μέρος της πληροφορίας στο θάλαμο συνεχίζει για τον οπτικό φλοιό για να έχουμε ολοκληρωμένη και σωστή οπτική αντίληψη, αλλά ένα μέρος πηγαίνει στην αμυγδαλή, όπου είναι το κέντρο του εγκεφάλου που σχετίζεται με το φόβο και το άγχος και την ανησυχία και οτιδήποτε. Από την αμυγδαλή το μήνυμα πηγαίνει στον υποθάλαμο, από τον υποθάλαμο στην υπόφυση, και από την υπόφυση καταλήγει στα επινεφρίδια, όπου είναι δομές πάνω από τα νεφρά και είναι υπεύθυνες για την έκκληση στο σώμα μας μέσα των ορμονών πενικυλίνη και καμία σχέση, των ορμονών αδρεναλίνη και κορτιζόλη. Αυτά ως εδώ. Συνεχίζουμε αυτή τη διαδικασία με τα βιντεοσκοπημένα, όχι ακριβώς βιντεοσκοπημένα, και σχετικά αυθόρμητα έτσι βίντεο για την εισαγωγή στο άγχος, με τα ψυχολογικά μοντέλα του άγχους πλέον. Και θα ξεκινήσουμε, ιδίως εμείς εδώ που χρησιμοποιούμε την ψυχανάλυση ως κύριο ερμηνευτικό μέσο για την ανάλυση του παιδικού ιχνογραφήματος, με την αντίστοιχη προσέγγιση για το άγχος, το ψυχαναλυτικό μοντέλο για το άγχος. Λοιπόν, εδώ τώρα θα μιλήσουμε για πράγματα που τα έχουμε συναντήσει στο παρελθόν, και το πρώτο που πρέπει να θυμηθούμε είναι η δομή του ψυχικού οργάνου. Μια μικρή ανακεφαλαίωση. Το ψυχικό όργανο, ο ψυχικός κόσμος, όπως τον ονόμασε ο Φρόιντ, αποτελείται από 3 μέρη. Id, που είναι ο χώρος του ψυχικού μας κόσμου όπου βρίσκονται, όπου εκκινούν οι ενορμήσεις, οι επιθυμίες μας. Εγώ, το μέρος του ψυχικού οργάνου το οποίο ασχολείται με την εξισορρόπηση αυτών των επιθυμιών και των απαγορεύσεων από το υπερεγώ, που είναι η τρίτη δομή, και το υπερεγώ, που είναι το μέρος αυτό που είναι οι εσωτερικευμένοι ηθικοί κανόνες. Τα έχουμε συζητήσει. Μια διαρκής προσπάθεια από την πλευρά του εγώ για εξισορρόπηση. Το άγχος, και βέβαια σε πιο περίπλοκες καταστάσεις και οι αγχώδεις διαταραχές, αλλά το ίδιο το άγχος σαν μια γενική κατάσταση διατρέχει συνολικά αυτές τις καταστάσεις εξισορρόπησης των ενδοψυχικών, των επιθυμιών, των ενορμήσεων με τις ενδοψυχικές απαγορεύσεις. Όταν έχουμε το φαινόμενο της ανεπίλητης ενδοψυχικής σύγκρουσης. Το έχουμε συζητήσει, επανάληψη κάνω τώρα σύντομη. Ανεπίλητη ενδοψυχική σύγκρουση συμβαίνει όταν το εγώ αδυνατεί να εξισορροπήσει, ικανοποιώντας και τα δύο μέρη, το id και το υπερεγώ. Τότε εμφανίζεται το άγχος. Αυτή είναι η ερμηνεία ψυχαναλυτική, η πιο θεμελιώδης. Και μετά έχουμε τις απαντήσεις του ψυχικού οργάνου σε αυτή την αδυναμία επίλυσης της ενδοψυχικής σύγκρουσης. Έχουμε πει ότι υπάρχουν οι μηχανισμοί άμυνας και όταν δεν δουλέψουν οι μηχανισμοί άμυνας υπάρχει το σύμπτωμα. Αυτή είναι η βασική ιδέα
πίσω η φροηδική για την παρουσία του άγχους. Μετά παίρνει πάρα πολλές μορφές, με διαφορετικούς τρόπους διαχειρίζεται το εγώ μέσω μηχανισμών άμυνας το άγχος, καταλαγιάζει ουσιαστικά χωρίς να επιλύει πραγματικά την σύγκρουση για να εξαφανιστεί το άγχος, ενώ διαφορετικά είναι τα πράγματα με κάθε ψυχοπαθολογία συμπεριλαμβανομένων των αγχωδών διαταραχών, όταν μέσω μηχανισμών άμυνας το εγώ δεν μπορεί να κάνει το ίδιο πράγμα. Έτσι λοιπόν, όταν κυρίως, θα κάνω μια μικρή αναφορά στις αγχώδεις διαταραχές, όταν οι μηχανισμοί άμυνας δεν λειτουργούν ή διαστρεβλώνονται και το άτομο βρίσκεται σε μια κατάσταση άγχους, νευρωσικού, γιατί το ψυχοσικό άγχος είναι μια άλλη ιστορία, δεν ξέρω πώς το συζητήσουμε τώρα εδώ, θα κάνω και μια μικρή αναφορά στο ψυχοσικό άγχος. Το νευρωσικό άγχος, που είναι το συνηθισμένο άγχος, το πιο ήπιο, αλλά από το οποίο προκύπτουν και αυτές οι αγχώδεις διαταραχές που θα μας απασχολήσουν, προκύπτει όταν δεν λειτουργούν οι μηχανισμοί άμυνας καθόλου ή λειτουργούν προβληματικά. Να πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Θυμόμαστε τα στάδια ψυχοσεξουαλικής ανάπτυξης του Φρόιντ. Το προκτικό στάδιο είναι το στάδιο εκείνο όπου το παιδί, ανάλογα με το γονοϊκό στυλ συμπεριφοράς από την πλευρά του πατέρα και της μητέρας, όταν προσπαθεί να εκφράσει τις πρώτες απόπειρες ανεξαρτητοποίησης, ανάλογα λοιπόν με το στυλ, αν το στυλ είναι υπερπροστατευτικό, αυταρχικό, αδιάφορο, η λειτουργία αυτή δεν πάει καλά. Το παιδί βιώνει έντονη επιθετικότητα προς τους γονείς, που έχουμε συζητήσει, δεν χρειάζεται να τα ξαναπώ, έτσι πως την εκφράζει μέσα από την τιμωρία τους, με την κατακράτηση των κοπράνων και την απελευθέρωσή τους όταν εκείνο θεωρεί ότι είναι έτοιμο κτλ. Τα έχουμε πει. Αυτή λοιπόν η διαδικασία, όταν πάει ομαλά, το παιδί διέρχεται από το προκτικό στάδιο και προχωράει αργότερα στο φαλικό. Όταν όμως οι γονείς λειτουργούν πολύ αρνητικά σε αυτή τη φάση του παιδιού, αυτή η διαδικασία εκτρέπεται και οδηγούμαστε σε καθήλωση. Το έχουμε συζητήσει και αυτό. Καθηλώνεται το παιδί και ασχολείται διαρκώς με αυτά τα θέματα. Έχουμε πει με ποιο τρόπο. Τώρα δεν χρειάζεται, μάλλον ας το πω για να έχει μια συνοχή για κάποιον που δεν τα θυμάται. Το παιδί προσπαθεί να τιμωρήσει τους γονείς με την κατακράτηση των κοπράνων. Οι γονείς είναι αυταρχικοί ή υπερπροστατευτικοί και διαρκώς παρεμποδίζουν, και άρα έχει συχνές αφορμές το παιδί για να τους τιμωρήσει μέσω της κατακράτησης των κοπράνων. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία αντλεί σωματική ειδονή, γι' αυτό και λέμε η ερωτογενής ζώνη σε αυτό το στάδιο είναι ο βλενογόνος του προκτού, και έτσι το παιδί αρχίζει να ασχολείται περισσότερο με αυτό, πέρα από την τιμωρία των γονέων, και να ελέγχει διαρκώς, ίσως και χωρίς αφορμές πια, ασχολείται συνέχεια με την κατακράτηση του σώματος, το σφίξιμο στους μυς αυτούς, τους σφικτήρες του προκτού, αντλώντας και μια σωματική ειδονή όταν κατακρατεί για ώρα τα κόπρανα και μετά τα απελευθερώνει. Αυτή η διαδικασία το κάνει να έχει μια διαρκή ενασχόληση με αυτή τη διαδικασία. Αυτή η διαδικασία, τώρα λίγο κυκλικό έτσι όπως το είπα, αυτή η κατάσταση που βρίσκεται, που έχει φέρει τον εαυτό του το παιδί, το κάνει να ασχολείται με τη διαδικασία κατακράτησης και απελευθέρωσης των κοπράνων, του ελέγχου του σώματος. Αυτός ο έλεγχος περνάει σε ψυχολογικό επίπεδο μεγαλώνοντας το παιδί, και το άγχος, όταν εκτραπεί όλο αυτό, η καθήλωση γίνει τόσο σοβαρή ώστε το άγχος να είναι ένα άγχος ελέγχου των πάντων. Ελέγχει τα πάντα, και αυτή η επιθυμία για έλεγχο που ξεκίνησε από τον έλεγχο του σώματος και έχει περάσει σε ψυχολογικό επίπεδο στον έλεγχο της ζωής συνολικά, είναι η βάση για την εμφάνιση της διαταραχής, που είναι πολύ σημαντική και σχετίζεται και με το παιδικό ιχνογράφημα και ονομάζεται ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή. Εκεί προκύπτουν τα συμπτώματα της ιδιοψυχαναγκαστικής διαταραχής που θα δούμε. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι στην ψυχανάλυση όλα συνδέονται, και το φυσιολογικό και η ψυχοπαθολογία. Νομίζω ότι
χρησιμοποιώντας αυτό το παράδειγμα για την συγκεκριμένη αγχώδη διαταραχή, την ιδιοψυχαναλυτική που μας ενδιαφέρει, έχουμε μια εικόνα τώρα για το πώς αντιμετωπίζει η ψυχανάλυση το γενικό φαινόμενο του άγχους ως αποτέλεσμα αδυναμίας εξισορρόπησης και αδυναμίας λειτουργίας των μηχανισμών άμυνας, και έδωσα και ένα παράδειγμα για μια συγκεκριμένη διαταραχή που ενέπλεξα μέσα και το πώς η διαταραχή προκύπτει όταν υπάρχει καθήλωση στο συγκεκριμένο αντίστοιχο στάδιο ψυχοσεξουαλικής ανάπτυξης. Αυτά λοιπόν από την πλευρά της ψυχανάλυσης, αλλά τώρα στη συνέχεια θα δούμε και άλλες θεωρίες που ίσως θα χρειαστεί να αφιερώσουμε λίγο χρόνο παραπάνω, γιατί μπορεί να μην τις έχουμε δει καθόλου θεωρητικά. Γιατί εμείς έχουμε επικεντρωθεί, όπως είπαμε, σε θέματα σχετικά με την ψυχανάλυση για την ανάλυση των ηχογραφημάτων. Συνεχίζουμε λοιπόν στην επόμενη ηχογράφηση, στο επόμενο μέρος του βίντεο, με την ανθρωπιστική προσέγγιση, το ανθρωπιστικό μοντέλο, το οποίο ονομάζεται η τρίτη δύναμη στην ψυχολογία. Συνεχίζουμε λοιπόν, όπως είπα πριν λίγο, με την ανθρωπιστική προσέγγιση στην ψυχολογία και το πώς αυτή αντιμετωπίζει το άγχος. Είμαι σίγουρος ότι κατά τη διάρκεια των μαθημάτων έχω αναφερθεί, αλλά σίγουρα σε πολύ μικρότερο βαθμό από ότι στα ψυχαναλυτικά μοντέλα που τα χρησιμοποιούμε οργανικά στο σεμινάριό μας για την ανάλυση του ηχογραφήματος, αλλά θα επαναλάβω κάποια πράγματα για να υπάρξει μια συνοχή και μια συνολική κατανόηση. Τι είναι η ανθρωπιστική προσέγγιση στην ψυχολογία και την ψυχοθεραπεία? Ονομάζεται η τρίτη δύναμη. Ποια είναι η πρώτη δύναμη? Είναι η ψυχανάλυση. Πηγαίνει λίγο χρονολογικά και ιστορικά το πράγμα. Η δεύτερη δύναμη θα λέγαμε ότι είναι συνολικά η επιστημονική ψυχολογία, και εκεί μέσα πιάνεται ο συμπεριφορισμός και η γνωστική προσέγγιση, που της γνωστικής προσέγγισης θα δούμε τα μοντέλα του άγχους τα πιο βασικά μετά. Και τρίτη δύναμη ονομάστηκε η ανθρωπιστική προσέγγιση. Πώς προέκυψε η ανθρωπιστική προσέγγιση? Είχε μια μακρά ιστορία και υπήρχε σαν ρεύμα από την αρχή της γέννησης της ψυχολογίας το 1878, αλλά μόνο μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο έγινε πολύ ισχυρή και επηρέασε πάρα πολύ. Γιατί μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο θα κρατήσουμε στο μυαλό μας ότι η ανθρωπιστική προσέγγιση διαφέρει και από την ψυχανάλυση και από την επιστημονική ψυχολογία, συμπεριφορισμό και γνωστική ψυχολογία, στο ότι έχει μια αισιόδοξη ματιά εν γενός για την δυνατότητα του ανθρώπου, το δυναμικό του ανθρώπου, τη δυνατότητά του να δημιουργεί, να αυτοπραγματώνεται, να αναζητά ενεργητικά την ευτυχία. Αυτή η εγγενής μάλιστα αισιόδοξη ματιά της ανθρωπιστικής προσέγγισης είναι και το αδύναμο σημείο της. Δεν ξέρω αν το έχουμε συζητήσει ποτέ αυτό. Γιατί αν μπείτε σε ένα μεγάλο βιβλιοπωλείο από αυτά που υπάρχουν στην Αθήνα, δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα ο Ελευθερουδάκης, έχω χρόνια να πάω, έτσι, που είναι πενταόροφο και έχει ένα όροφο για ψυχολογία και μπορεί να έχει και 5 βιβλιοθήκες. Από τις 5 βιβλιοθήκες οι 3 θα είναι εκλαϊκευμένη ψυχολογία, και τα βιβλία που συνήθως θα συναντήσετε εκλαϊκευμένης ψυχολογίας, μάθε να αγαπάς τον εαυτό σου, πες όχι μπορείς, κάτι τέτοιες βλακίες, συγγνώμη την έκφραση, είναι επηρεασμένες στην ουσία από την ανθρωπιστική ψυχολογία. Είναι ένας εκφυλισμός σε εκλαϊκευμένη ψυχολογία. Τα περισσότερα βιβλία εκλαϊκευμένης ψυχολογίας είναι εκφυλισμένη ή αυθεντική προσέγγιση. Η αυθεντική προσέγγιση είναι μια σοβαρή προσέγγιση, έχει πολλή φιλοσοφία από πίσω, είναι μια εναλλακτική φωνή στο χώρο της ψυχολογίας, αλλά η εκλαϊκευμένη εκδοχή της κατ' εμέ είναι στην ουσία ένα πρόβλημα, γιατί δεν μπορεί να βοηθήσει ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να εξερευνήσουν το γνωστικό πεδίο της ψυχολογίας, να βρουν υλικό που να είναι επιστημονικό ή τουλάχιστον να είναι της ανθρωπιστικής προσέγγισης με την αυθεντική σοβαρή μορφή της. Και όλα αυτά τα βιβλία, όπως προείπα, βελτίωσε τον εαυτό σου, άλλαξε τη ζωή σου, αγάπα τον εαυτό σου, πες όχι, βάλε τα ωριά σου, μπορείς κτλ. Τα περισσότερα είναι μια υπεραπλουστευμένη μορφή ανθρωπιστικής ψυχολογίας. Αλλά εμείς θα δούμε την κανονική της μορφή, γιατί όπως είπα είναι μια πολύ σοβαρή εναλλακτική αντιπρόταση στην ψυχανάλυση και στο συμπεριφορισμό, και νομίζω δεν το ολοκλήρωσα, και
κατέστη πάρα πολύ σημαντική μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είχα μείνει εκεί, γιατί έχει μια αισιόδοξη ματιά για τις δυνατότητες του ανθρώπου και η ανθρωπότητα ιστορικά, ακριβώς εκείνη την περίοδο, τη χρειαζόταν αυτή τη ματιά, γιατί βρισκόμαστε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου έχει επέλθει μια καταστροφική απογοήτευση στο συλλογικό ψυχικό κόσμο της ανθρωπότητας μετά από την συνειδητοποίηση του τι συνέβη στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η καταστροφή και ο όλεθρος έκαναν τους ανθρώπους να απογοητευθούν από την φύση του ανθρώπου και από το πού μπορεί να φτάσει σε επίπεδα καταστροφής, και μέσα σε αυτή την απογοήτευση υπήρχε και μια απογοήτευση για την επιστήμη. Όταν η ανθρωπότητα αντίκρισε τα έργα της, τα ίδια τα έργα, την Χιροσίμα, τα στρατόπεδα συγκέντρωσης, εκεί η επιστήμη χρησιμοποιήθηκε με τον χειρότερο δυνατό τρόπο για να φέρει το θάνατο. Η επιστημονική ψυχολογία είναι επιστημονική και ο συμπεριφορισμός και η γνωστική, αλλά και η ψυχανάλυση διατείνεται ότι είναι επιστημονική. Εκείνη η διαφορά της με την ανθρωπιστική θα δούμε. Άρα, οι ψυχαναλυτές, έστω και αν οι υπόλοιποι ψυχολόγοι έχουν κάποιες αντιρρήσεις, οι συμπεριφοριστές, οι γνωστικοί, όλοι αυτοί υιοθετούν το επιστημονικό καθαρά μοντέλο για την ψυχολογία και δέχτηκαν και αυτές οι προσεγγίσεις, η ψυχανάλυση, ο συμπεριφορισμός, η γνωστική, την κριτική ότι και η ψυχολογία ως μέρος της επιστήμης με αυτές τις εκφράσεις απογοήτευσε την ανθρωπότητα. Αντίθετα, η ανθρωπιστική ξεκινάει από μια διαφορετική παράδοση, όπου διατηρεί εξ αρχής κριτική στάση, αν όχι στάση απόρριψης, για την αυστηρή επιστήμη. Όταν λέω ανθρωπιστική ψυχολογία, θα χρησιμοποιώ τον όρο για οικονομία της συζήτησης για να αναφερθώ σε μια οικογένεια ψυχοθεραπείων και προσεγγίσεων στην ψυχολογία, που όλες έχουν τις ρίζες της στην φιλοσοφία του Καντ. Πρέπει να έχω μιλήσει, είναι ο αγαπημένος μου φιλόσοφος, και θα κάνω πάλι μια πολύ σύντομη αναφορά για επανάληψη, γιατί κάποια στιγμή θα έχω μιλήσει. Όλες αυτές οι προσεγγίσεις, που δεν είναι μόνο η ανθρωπιστική, τις βάζω όλες μαζί με τον τίτλο ανθρωπιστική γιατί είναι η πιο γνωστή, η φαινομενολογική ψυχολογία, η υπαρξιστική ψυχολογία, η γκεστάλτ ψυχοθεραπεία, που στην ουσία είναι και αυτή, ανήκει σε αυτή την οικογένεια. Όλες αυτές οι προσεγγίσεις στην ψυχολογία είναι η έκφραση της φιλοσοφίας εκείνης η οποία δίνει έμφαση, κρατάμε αυτό τον όρο, στην υποκειμενικότητα. Απορρίπτει την αντικειμενικότητα της επιστήμης. Η ψυχανάλυση, έστω και αν δεν το αποδέχονται όλοι, υποτίθεται ότι αντικειμενικά αναλύει τον ανθρώπινο ψυχικό κόσμο. Το ίδιο διατείνονται και οι συμπεριφοριστές και οι γνωστικοί, και γι' αυτό, όπως είπαμε, δεν ήταν μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο υποκριτική όλο αυτό. Αντίθετα, η ανθρωπιστική προσέγγιση, ακολουθώντας μια σοβαρή φιλοσοφία, που θα αναφερθώ σε λιγάκι, διατείνεται ότι δεν είναι αυτό ζητούμενο στην ψυχολογία η εξέταση αντικειμενικά με ταμπέλες, ψυχοπαθολογίες, όρους του ανθρώπου. Ο άνθρωπος είναι κάτι διαφορετικό, έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, και γι' αυτό στο οποίο πρέπει να υποκεντρωθούμε είναι το υποκειμενικό του βίωμα, το αυθεντικό υποκειμενικό του βίωμα, η αλήθεια του κάθε ανθρώπου, πώς παρατηρεί τα φαινόμενα γύρω του. Γι' αυτό και λέμε και φαινομενολογική ψυχολογία, παραδείγματος χάρη, πώς παρατηρεί τον κόσμο μέσα από το πρίσμα της δικιάς του υποκειμενικότητας, όχι αντικειμενικά. Το γεγονός ότι δίνουμε έμφαση στην υποκειμενικότητά του, και τώρα θα αναφερθώ σε λίγη φιλοσοφία, ξεκινά από τον Καντ, που πάρα πολύ περιεκτικά λέω ότι ο Καντ ήταν ο πρώτος που μας ανέδειξε τις δυνατότητες, τα όρια των δυνατοτήτων του ανθρώπου να πετύχει την αλήθεια. Η επιστήμη, που ακόμα τότε στον Καντ είχε ξεκινήσει να υπάρχει, εννοείται, αλλά δεν ήταν με τη σύγχρονη μορφή τόσο εξελιγμένη, η επιστήμη και οι άλλες φιλοσοφικές προσεγγίσεις για τη γνώση και την επιστημολογία υποστήριζαν ότι η αναζήτηση της αντικειμενικότητας είναι εφικτή. Όχι ίσως η επίτευξη της απόλυτης αλήθειας, αλλά στόχος της επιστήμης πρέπει να είναι να αναζητά διαρκώς την αντικειμενική αλήθεια.
Και αυτές οι θέσεις δεν εξαφανίστηκαν με τον Καντ, συνεχίζουν να υπάρχουν και να είναι ισχυρές ακόμα και σήμερα. Αλλά ο Καντ μας παρουσίασε μια εναλλακτική πρόταση. Μας είπε ότι ο άνθρωπος έχει όρια στην κατανόηση και την αντίληψη του κόσμου και την απόκτηση της αλήθειας. Δεν μπορούμε ούτε μέσα από τις αισθήσεις, ούτε μέσα από τη λογική μας να πετύχουμε την κατανόηση των φαινομένων καθεαυτά, που τα ονόμαζε νοούμενα. Το μόνο που μπορούμε να προσεγγίσουμε με τις δυνατότητες του νου μας είναι τα φαινόμενα, όχι τα αληθινά στη φύση τους στοιχεία που υπάρχουν. Ο Καντ πίστευε ότι υπάρχει εξωτερικός κόσμος, υπάρχει αντικειμενική αλήθεια, αλλά εμείς δεν μπορούμε να την προσεγγίσουμε. Εφόσον λοιπόν έχουμε αυτά τα όρια μας, η γενική ιδέα, πολύ χονδροειδώς το λέω τώρα, είναι να εγκαταλείψουμε τη μάταιη προσπάθεια για πλήρη κατανόηση της απόλυτης αλήθειας με αλφα κεφαλαίο και να επικεντρωθούμε στην κατανόηση του πώς βλέπουμε υποκειμενικά τα πράγματα. Μικρές αλήθειες, η αλήθεια του καθενός. Αν ακούσετε συζητήσεις σήμερα σύγχρονες που έχουν ιδεολογικό περιεχόμενο για θέματα όπως η δικιά μου αλήθεια, η βιωμένη μου εμπειρία, που υπάρχουν σε συζητήσεις γύρω από το φύλο, το gender δηλαδή, γύρω από τις σεξουαλικές ταυτότητες, έχουν τις ρίζες σε αυτές τις σκέψεις, τις φιλοσοφικές. Ότι δεν μπορείς να με καταλάβεις, γιατί εγώ έχω τη δικιά μου αλήθεια, το δικό μου υποκειμενικό βίωμα, το οποίο δεν μπορείς εσύ, χωρίς να έχεις ζήσει τις δικές μου εμπειρίες, να το προσεγγίσεις, άρα μόνο εγώ είμαι κατάλληλος να μιλήσω για τον εαυτό μου. Αυτό είναι σε συζήτηση πολιτική πολλές φορές, κοινωνική θεωρίας, αλλά σε επίπεδο ψυχολογίας υπάρχει η ίδια βασική ιδέα. Κάτω από την επιρροή του Καντ φτάνουμε σε προσεγγίσεις, αυτή η τρίτη δύναμη στην ψυχολογία, όπου η έμφαση, κρατάμε αυτή τη λέξη, είναι η υποκειμενικότητα. Εκεί λοιπόν ο θεραπευτής προσπαθεί να κατανοήσει την ατομική υποκειμενική αλήθεια και την βιωματική αλήθεια, πώς βιώνει τον κόσμο ο θεραπευόμενος. Καθώς αυτή η προσέγγιση, όπως είπαμε, κρατά κριτική στάση απέναντι στην επιστήμη. Γιατί κρατά κριτική στάση? Γιατί φιλοσοφικά έχει τη ρίζες σε αυτό, στο ότι δεν μπορούμε να έχουμε αντικειμενική επιστήμη, αφού δεν μπορούμε ποτέ με τα μέσα που έχουμε, τα νοητικά, να φτάσουμε την αλήθεια. Με την ιδέα λοιπόν ότι κρατά κριτική στάση απέναντι στην επιστήμη, ασχολείται μόνο με το πώς βιώνει την αλήθεια του το κάθε άτομο. Πώς βιώνει και τα συμπτώματα, για να περάσουμε σιγά σιγά στο άγχος. Τι του προκαλεί το άγχος, αλλά μέσα από καθαρά συζήτηση για την ατομική, υποκειμενική, βιωματική εμπειρία. Έτσι λοιπόν, πρώτον, σε αυτή την προσέγγιση δεν ευνοείται η χρήση ταμπέλας. Έχεις νευρωσικό άγχος που σε οδήγησε σε αγχώδη διαταραχή, ή ταξινομήσεις. Έχουμε τώρα και τα ηχητικά τα προβλήματα, αλλά είπαμε θα πρέπει να προχωρήσει η ηχογράφηση για να βγει όλο αυτό. Με συγχωρείτε, περιμένω λίγο. Αυτό πολύ ενοχλητικό. Δεν πειράζει, θα μοιάζει λίγο με αυθεντικό μάθημα, κατά το δυνατό. Τέλος πάντων, έχουμε λοιπόν, τώρα έχασα τον ηρμό των σκέψεών μου, ήταν ένας κίνδυνος αυτό, αυτοί οι ενοχλητικοί άνθρωποι με τα μηχανάκια που τα έχουν πριονίσει και όλα στην εξάτμιση. Τώρα πραγματικά, αλλά δεν θα σταματήσω την ηχογράφηση, γιατί αλλιώς ποτέ δεν σας ανεβάσω αυτά τα μαθήματα. Θα το ξαναπιάνω κάπου εδώ στα λιμέρια που ήμασταν. Η υποκειμενικότητα λοιπόν είναι το ζητούμενο, η εξέταση της υποκειμενικότητας και αυτή και η απόρριψη όρων όπως συγκεκριμένης ορολογίας για ψυχοπαθολογίες, ταμπέλες, όροι ασθενείς, η απόρριψη της ιδέας ότι ο θεραπευτής είναι αυτός που ξέρει και έχει μια ανισορροπία δύναμης σε σχέση με το θεραπευόμενο. Εκεί υπάρχει μια ισορροπία πλήρης, μια απόλυτα ισότιμη σχέση. Όλα αυτά είναι χαρακτηριστικά της ανθρωπιστικής προσέγγισης. Η ανθρωπιστική προσέγγιση κύριους εκφραστές έχει τον Μάσλοου, αυτός είναι ο πιο γνωστός, όπου στον Μάσλοου κρατάμε την πάρα πολύ γνωστή έννοια. Όποιος κάνει ένα 3ωρο σεμινάριο εισαγωγή στην ψυχολογία, που θα έχει συμπυκνωμένη όλη την ψυχολογία σε 3 ώρες, κάπου θα συναντήσει και την πυραμίδα του Μάσλοου. Είναι θεμελιακή έννοια στον χώρο της ψυχολογίας. Εμάς, τι μας λέει η πυραμίδα του Μάσλοου? Ότι έχουμε ανάγκες
οι οποίες ιεραρχούνται, εξού και η έννοια της πυραμίδας, που ξεκινάμε από τις βιολογικές ανάγκες και αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι οι υψηλότερες ιεραρχικά ανάγκες, οι ανώτερες, όχι οι πιο απαιτητικές, δεν το πάμε έτσι, αλλά οι πιο υψηλές ανάγκες είναι οι ανάγκες αυτοπραγμάτωσης. Να πετύχουμε να γίνουμε ο αληθινός αυθεντικός μας εαυτός. Όλα αυτά συνδέονται με την έννοια της υποκειμενικότητας και της ατομικής αλήθειας σε επίπεδο βιωματικό. Άρα το ζητούμενο στη ζωή για να έχουμε ισορροπία και ψυχική υγεία είναι να αυτοπραγματοθούμε. Αυτό κρατάμε έτσι βασικό στοιχείο από την πυραμίδα του Μάσλο. Και για να φτάσουμε σιγά σιγά στο σημείο που εξηγούμε πώς ερμηνεύει η ανθρωπιστική προσέγγιση το άγχος, περνάμε στην ιδέα ότι γενικά η ψυχοπαθολογία προκύπτει όταν μπαίνουν εμπόδια από το εξωτερικό κυρίως περιβάλλον στη διαδικασία της αυτοπραγμάτωσης. Έτσι λοιπόν, να ανακεφαλαιώσω λιγάκι, έχουμε μια προσέγγιση όπου δεν ψάχνει ποιος είναι ο θεραπευτής, ο ισχυρός και ο θεραπευόμενος, ο ασθενής, για να τον βοηθήσει με αντικειμενικά επιλεγμένα εργαλεία επιστημονικά. Έχουμε μια ισοτιμία όπου ο θεραπευτής προσπαθεί να καταλάβει την υποκειμενική αλήθεια και το βίωμα του θεραπευόμενου και σε πολύ μεγάλο βαθμό πάνω στο που βρίσκεται στη ζωή του αυτή τη στιγμή ένας ενήλικας, ένα παιδί, ως προς την αυτοπραγμάτωση του, ως προς το αν θα είναι ή όχι ο αληθινός του εαυτός. Συνήθως καταφεύγει σε κάποιον θεραπευτή κάποιος που αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα. Άρα, συνήθως ο θεραπευτής ανθρωπιστικής προσέγγισης εξετάζει σε αυτό το σημείο τι έχει φέρει εμπόδια στην αυτοπραγμάτωση του ατόμου από τον εξωτερικό του κόσμο. Πολλές φορές στην αυτοπραγμάτωσή μας φέρουν εμπόδια κοινωνικοί παράγοντες, όπως η οικογένεια, που μπορεί να μας εμποδίσει να αυτοπραγματοθούμε στο πεδίο το επαγγελματικό. Γίνε λογιστής και όχι καλλιτέχνης που θέλεις. Στο πεδίο της σεξουαλικής ταυτότητας, έχω σεξουαλικές αναζητήσεις, όχι, θα έχεις την αποδεκτή κοινωνικά σεξουαλική ταυτότητα. Πολύ κλασικά πράγματα όπου εμποδίζουν τον άνθρωπο, οι οικογένειες πολλές φορές να εκφράσει τον αυθεντικό του εαυτό, ή η ευρύτερη κοινωνία μπορεί να θέτει εμπόδια στην αυτοπραγμάτωσή μας, να μην παρέχει παραδείγματος χάρη τις γενικές συνθήκες που να ευνοούν να εκφραστούμε πραγματικά. Μπορεί εμείς να θέλουμε να γίνουμε, για να αυτοπραγματοθούμε, καθηγητές παραδοσιακών χωρών των φυλών του Αμαζονίου και αυτή να είναι αλήθεια μας, αλλά η κοινωνία να μην ευνοεί αυτή την επιλογή μας που θα μας αυτοπραγματώσει, γιατί δεν θα μας εξασφαλίσει, ας πούμε, έτσι όπως είναι διαρθρωμένη, την οικονομική δυνατότητα να επιβιώσουμε. Άρα θα σκεφτούμε, ας γίνω λογιστής, γιατί δεν μπορώ να γίνω δάσκαλος χωρών και αναλυτής και μελετητής αυτών των χωρών, του χορού αυτών των φυλών, γιατί δεν θα έχω να φάω. Και έτσι ας γίνω λογιστής, άρα πάλι εμπόδια στην αυτοπραγμάτωση. Το εξωτερικό λοιπόν περιβάλλον συνήθως εμποδίζει την αυτοπραγμάτωσή μας. Αυτό εξετάζει ο θεραπευτής. Λοιπόν, εδώ τώρα έχω μια κλίση. Αυτό δεν το είχα υπολογίσει έτσι όπως κάνω εκτεταμένη ηχογράφηση. Θα περιμένω να τελειώσει γιατί θα κάνει ένα βόμβο. Πάλι πεισματικά δεν σταματάω, γιατί έτσι πηγαίνει το πράγμα άσχημα και αργό. Τώρα σταμάτησε η κλίση, αναπάντητη. Ας το κάνουμε το μειονέκτημα αυτό πλεονέκτημα, ας θεωρήσουμε ότι υπάρχει μια φυσικότητα σε αυτή την ηχογράφηση. Συνεχίζουμε λοιπόν, πάλι κινδύνευσα να χάσω τον ρυθμό των σκέψεών μου. Η διαδικασία λοιπόν αυτή, όπου έχουμε έναν άνθρωπο να εμποδίζεται από το εξωτερικό περιβάλλον να αυτοπραγματοθεί, να πετύχει να γίνει ο αυθεντικός εαυτός του, ο αληθινός εαυτός, με αυτή την έννοια της αυθεντικότητας την υποκειμενική. Προσπαθώ να τα κρατάω συνδεδεμένα όλα. Αυτή η κατάσταση είναι που οδηγεί στην ψυχική ασθένεια. Αλλά
όπως η ανθρωπιστική προσέγγιση βλέπει την ψυχική ασθένεια, την βλέπει γενικά. Είπαμε χωρίς πολύ συγκεκριμένες ταμπέλες και ταξινομήσεις και ταξινομητικά συστήματα. Έχει μια αίσθηση γενικότερα δύο έτσι καταστάσεων που μας αφορά όμως εδώ, σαν όλα να περιστρέφονται γύρω από το άγχος και την κατάθλιψη στην ανθρωπιστική προσέγγιση. Βέβαια, αυτό πολλές φορές δεν είναι ικανοποιητικό για πολλούς ψυχοθεραπευτές ανθρωπιστικής προσέγγισης, γι' αυτό πολλές φορές θα δείτε ένας ψυχοθεραπευτής ανθρωπιστικής προσέγγισης έχει παράλληλα εκπαίδευση και σε κάποια πιο συστηματική ως προς την ψυχοπαθολογία προσέγγιση, μπορεί να έχει ανθρωπιστική και ψυχαναλυτική εκπαίδευση. Ο Irvin Yalom, που είναι πασίγνωστος έτσι, θεραπευτής, πριν 20 χρόνια μάλιστα ήταν και πάρα πολύ φίρμα, έτσι, είχε έρθει και στην Ελλάδα σε περιοδεία, μπορεί να τον έχει ακούσει κάποιος, ιδίως αν είναι λίγο μεγαλύτερης ηλικίας. Ο Irvin Yalom είναι ανθρωπιστικός και ψυχαναλυτικός. Ας πούμε όμως στην αμιγή μορφή η ανθρωπιστική προσέγγιση δεν μένει σε συγκεκριμένες ψυχοπαθολογίες, αλλά γενικά παρουσιάζει το ακόλουθο σχήμα που το έχω προδιαγράψει λιγάκι. Είσαι ένας άνθρωπος, ζεις σε ένα περιβάλλον, το περιβάλλον το συγκεκριμένο σε έμαθε να μην ζεις την αυθεντική σου ζωή και έβαλε εμπόδια στην αυτοπραγμάτωσή σου, και το γεγονός ότι δεν πέτυχες αυτόν τον στόχο της αυτοπραγμάτωσης που μας παρουσίασε ο Μάσλο στην πυραμίδα του, να γίνεις ο αληθινός σου εαυτός, αυτή είναι η πηγή του άγχους και της κατάθλιψης, αλλά εμάς μας ενδιαφέρει το άγχος. Το άγχος λοιπόν στην ανθρωπιστική προσέγγιση προκύπτει επειδή δεν κατάφερε το άτομο να αυτοπραγματωθεί. Κυρίως, όπως είπα, λόγω εξωτερικών παραγόντων. Και αφού κάνουμε μια συνολική παρουσίαση, ας αναφερθούμε και στο τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Πώς θεραπεύει η προσέγγιση αυτή την κατάσταση. Καταλαβαίνουμε, η λογική είναι να αλλάξουμε, να αναστρέψουμε την πορεία προς τη μη αυτοπραγμάτωση και να το κάνουμε πορεία προς αυτοπραγμάτωση. Αυτός είναι ο ρόλος του ανθρωπιστικού ψυχοθεραπευτή. Να οδηγήσει, να καθοδηγήσει, προσοχή, όρος καθοδηγήσει στην ανθρωπιστική προσέγγιση είναι εντελώς ασφαλμένος, θα δούμε γιατί, τελικά να καταφέρει το άτομο να πετύχει αυτό που οι άλλοι του στέρισαν, την αυτοπραγμάτωση. Και πώς το επιτυγχάνει αυτό η ανθρωπιστική προσέγγιση με το ρόλο του θεραπευτή, με πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στη θεραπευτική σχέση. Ο θεραπευτής και ο θεραπευόμενος, όπως ήδη έχω πει λίγο, έχουν μια ισότιμη σχέση, όπου ο θεραπευτής χρειάζεται απαραίτητος να εφαρμόσει 3 θεραπευτικές αρχές βασικές, που μέσα από αυτές επιτυγχάνεται η ίαση του άλλου. Η μία είναι η ενσυναίσθηση. Όπου ακούσετε για ενσυναίσθηση στην ψυχολογία, που είναι ψωμοτήρι πια, παντού ακούμε την ενσυναίσθηση, είναι αποτέλεσμα της επιρροής της ανθρωπιστικής προσέγγισης. Τι είναι η ενσυναίσθηση για κάποιον που μπορεί να μην το έχει ακούσει ποτέ τυχόν? Είναι η ικανότητα να καταλαβαίνω τον άλλον βιωματικά και όχι απλά νοητικά. Στα υπόλοιπα μοντέλα της ψυχολογίας και της ψυχοθεραπείας αρκεί ο νους μας για να καταλάβει, ας το πούμε και επιστημονικά, τον άλλον, να τον εξετάσει σαν φαινόμενο, να αναγνωρίσει τα συμπτώματά του, να ταξινομήσει, να ψάξει γραμμικές σχέσεις αιτιότητας. Εδώ θέλουμε να κατανοήσουμε τον άλλον ενσυναισθητικά, βιωματικά, να μπούμε στη θέση του και να αισθανθούμε κατά κάποιο τρόπο το βίωμα που είχε αυτός, πώς ένιωσε σε κάποιες καταστάσεις. Μόνο αν αντιμετωπίσουμε στη θεραπευτική σχέση των άλλων απέναντί μας με ενσυναίσθηση, μπορεί να προχωρήσει η θεραπευτική διαδικασία. Η δεύτερη θεραπευτική αρχή, και όλα αυτά δεν το ανέφερα επειδή τα λέμε τόσο συμπυκνωμένα, υπερβολικά συμπυκνωμένα, προέρχονται από το έργο του Ρότζερς, του άλλου μεγάλου της ανθρωπιστικής προσέγγισης. Η δικιά του ειδικά προσέγγιση ονομάζεται πελατοκεντρική, ροτζεριανή. Λέγεται πελατοκεντρική γιατί δεν θέλει να χρησιμοποιήσει τον όρο ασθενής, αλλά πελάτης, το οποίο στα ελληνικά ακούγεται λίγο κακόηχο. Συγγνώμη, έχει μια οικονομική σχέση, μοιάζει περισσότερο ως εναλλακτική, με καλό σκοπό ο Ρότζερ το διάλεξε, αλλά εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει να αναφέρεσαι σε αυτό που προσπαθείς να βοηθήσεις ως πελάτη, αλλά έτσι λέγεται η προσέγγιση πελατοκεντρική του Ρότζερ. Ο Ρότζερ μας έδωσε αυτές τις 3 αρχές, από τις οποίες έχω αναφερθεί τώρα στην πρώτη, την ενσυναίσθηση. Η δεύτερη είναι η άνευ όρων αποδοχή. Ο θεραπευτής πρέπει να λειτουργεί μέσα στη θεραπευτική σχέση με άνευ όρων αποδοχή. Να αποδέχεται τον άλλον όπως είναι. Όχι να τον αλλάξει και να τον κάνει
να τον βάλει σε ένα καλούπι. Αυτό είναι που έκανε το περιβάλλον και στέρισε αυτό το πολύτιμο στοιχείο της αυτοπραγμάτωσης. Στην ανθρωπιστική ψυχοθεραπεία πρέπει να επιδείξει άνευ όρων αποδοχή, που καταλαβαίνουμε πόσο συνδέεται με την ενσυναίσθηση. Να καταλάβεις τον άλλον βιωματικά, να τον νιώσεις και μετά να τον αποδεχτείς όπως είναι. Και η τρίτη θεραπευτική αρχή σχετίζεται με όλο το φιλοσοφικό πλαίσιο που εξηγήσαμε, είναι η αυθεντικότητα. Δηλαδή η αλήθεια, αλλά ως αυθεντικότητα, όχι ως ξερή επιστημονική αλήθεια, αλλά να είσαι αυθεντικός ως θεραπευτής απέναντι στον θεραπευόμενο. Δηλαδή όταν προσπαθείς να επιτύχεις την ενσυναίσθηση και όταν του δείχνεις ανεφόρον αποδοχή, πρέπει όχι να παριστάνεις ότι θα κάνεις όλα αυτά, αλλά να είσαι αυθεντικός. Γιατί αν παριστάνεις, αν έχεις απέναντί σου έναν θεραπευόμενο ο οποίος είναι διαφυλετικός, έτσι, transgender, και είσαι ανθρωπιστικός ψυχοθεραπευτής, αλλά εσύ είσαι ένας straight άνδρας, μεσήλικας και έχεις μάθει, έχεις εκπαιδευτεί στην ανθρωπιστική προσέγγιση και ξέρεις ότι πρέπει να δείξεις ενσυναίσθηση και ανεφορόν αποδοχή, αλλά σου είναι δύσκολο, γιατί δεν μπορείς να μπεις ενσυναισθητικά στη θέση του, δεν μπορείς να συλλάβεις την ιδέα ότι γεννήθηκε βιολογικά άνδρας, αλλά μέσα του η ψυχική του ταυτότητα ήταν περισσότερο στο αντίθετο φύλο, και επειδή είσαι ευσυνείδητος επαγγελματίας, παριστάνεις ότι κατανοείς, δεν θα δουλέψει θεραπευτικά το πράγμα. Θα πρέπει αυθεντικά να προσπαθήσεις περισσότερο να ανοίξεις ορίζοντές σου και να τον καταλάβεις ενσυναισθητικά και να τον αποδεχτείς, και μόνο έτσι θα λειτουργήσει. Αν παριστάνεις χωρίς αυθεντικότητα ότι καταλαβαίνεις, λίγο σχεδόν με ένα μεταφυσικό τρόπο ο θεραπευόμενος θα το καταλάβει και θα χαλάσει θεραπευτική σχέση και δεν θα έχουμε τον θεραπευόμενο να βοηθηθεί επιστρέφοντας προς την αποδοχή του εαυτού και την αυτοπραγμάτωση. Τώρα στο ερώτημα, εφόσον αποδέχεσαι τον άλλον όπως είναι ακριβώς, μπαίνεις στη θέση του, με ενσυναίσθηση το καταλαβαίνεις, εάν έχει προβλήματα με συμπτώματα άγχους, αν τον καταλαβαίνεις όπως ακριβώς είναι, τι νόημα και πώς επιτυγχάνεται η αλλαγή. Γιατί ακόμα και κάποιος που έχει διαλέξει έναν ανθρωπιστικό ψυχοθεραπευτή πηγαίνει για να αλλάξει κάτι. Η ψυχοθεραπεία είναι μια διαδικασία αλλαγής. Πώς επιτυγχάνεται η αλλαγή στην ανθρωπιστική ψυχοθεραπεία? Εφόσον δεν υπάρχουν ταμπέλες, εφόσον δεν αντιμετωπίζουμε τον απέναντί μας σαν ασθενή που πρέπει να τον θεραπεύσουμε, όμως η αλλαγή κάποιων πραγμάτων που είναι δυσλειτουργικών στη ζωή είναι ζητούμενο. Πώς το επιτυγχάνει αυτό η ανθρωπιστική προσέγγιση? Μέσα από αυτές τις τρεις θεραπευτικές αρχές, όπως είπαμε, συμβαίνει η εξής διαδικασία. Έχουμε ένα άτομο απέναντί μας, το οποίο στην πορεία της ζωής του εμποδίστηκε να αυτοπραγματοθεί, να γίνει ο αληθινός αυθεντικός εαυτός του από το περιβάλλον. Άρα έχει μάθει να ζει σε αυτό το ψέμα αυτό το οποίο του προκαλεί το άγχος, μας ενδιαφέρει εμάς, έτσι και τις αγχώδεις διαταραχές. Αυτή ήταν η πορεία του μέχρι να συναντήσει τον ψυχοθεραπευτή. Ο ψυχοθεραπευτής με τις τρεις αυτές θεραπευτικές αρχές, γι' αυτό έχει και τόσο μεγάλη σημασία η θεραπευτική σχέση, δείχνοντας ενσυναίσθηση, αποδεχόμενος τον άλλον απέναντι και δείχνοντας αυθεντικότητα στη σχέση τη θεραπευτική, παρουσιάζει μια εναλλακτική πραγματικότητα σε αυτόν τον άνθρωπο. Πώς μπορεί να είναι όταν σε καταλαβαίνουν και σε αποδέχονται. Αυτή λοιπόν η βιωμένη εμπειρία από τον θεραπευόμενο, το πώς βιώνει αυτά που του προσφέρει ο θεραπευτής, να τον αποδέχεται, να τον καταλαβαίνει, αυτό φέρνει την αλλαγή. Είναι σαν να λέμε για πρώτη φορά ότι αισθάνεται ότι μπορεί να είναι ο αληθινός του εαυτός. Τι σημαίνει ο αληθινός εαυτός? Η αυτοπραγμάτωση. Δημιουργείται λοιπόν ένα θεραπευτικό περιβάλλον τέτοιο, όπου ευνοείται η επιστροφή του ατόμου στην αναζήτηση του αληθινού εαυτού. Άρα, αν εφαρμοστούν με τον σωστό τρόπο αυτές οι τρεις θεραπευτικές αρχές, ενσυναίσθηση, ανεφόρον αποδοχή και αυθεντικότητα, η αλλαγή έρχεται έτσι. Το άτομο μέσα από τη θεραπευτική σχέση αρχίζει να νιώθει ελεύθερο, να επιτρέψει στον εαυτό του να γίνει ο αληθινός εαυτός, να επιδιώξει
την αυτοπραγμάτωση και σύμφωνα με την λογική της όλης προσέγγισης αρκεί να αναζητήσει ξανά την επικοινωνία με τον αληθινό του αυθεντικό εαυτό και αφού θα επιστρέψει στο δρόμο προς την αυτοπραγμάτωση και αφού το ότι είχε φύγει από το δρόμο για την αυτοπραγμάτωση είχε προκαλέσει το σύμπτωμα, αυτό αυτομάτως έρει το σύμπτωμα. Άρα το σύμπτωμα, το άγχος ή τα συμπτώματα κάποιας αγχώδης διαταραχής φεύγουν όταν το άτομο αρχίσει να επιδιώκει να γίνει ο αυθεντικός εαυτός χωρίς να φοβάται γι' αυτό, χωρίς να φοβάται τις επιπτώσεις, με την υποστήριξη του θεραπευτή. Αυτό προϋποθέτει την ελάχιστη παρεμβατικότητα, είπα λίγο πριν κάπου το αναφέρω, δεν είναι σχέση εξουσίας η σχέση με τον ανθρωπιστικό ψυχοθεραπευτή, υπάρχει ισοτιμία και έλλειψη παρεμβατικότητας. Σε αποδέχεται, σε υποστηρίζει και εσύ αλλάζεις μόνος σου. Αυτό κάνει την ανθρωπιστική προσέγγιση μια προσέγγιση ψυχοθεραπευτική που δεν είναι για όλους. Έχω συναντήσει πολλές φορές ανθρώπους οι οποίοι δεν ήταν ικανοποιημένοι από την ανθρωπιστική προσέγγιση, παρόλα αυτά τα θετικά που είπαμε τώρα, γιατί σε αυτούς τους ανθρώπους τέριαζαν πιο παρεμβατικές καθοδηγητικές μορφές ψυχοθεραπείας, όπως η γνωστική που θα δούμε μετά. Δεν είναι για όλους η ανθρωπιστική προσέγγιση. Κάποιοι αισθάνονται ότι πηγαίνουν στις συνεδρίες και απλά αυτό πάλι που μπορεί να διαστρεβλωθεί στην αρνητική σκοπιά όλων αυτών που βλέπουμε σε αυτό το σημείο, απλά να σου λέει ωραία πράγματα ο θεραπευτής, να σε αποδέχεται, να σε κανακεύει, καθόλου επιστημονικός όρος αυτό, αλλά για να το καταλάβουμε λιγάκι, να σου λέει πόσο καλός είσαι, να σου λέει πόσο σε αποδέχεται, όλο αυτό το θετικό που διατρέχει την ανθρωπιστική προσέγγιση και εσύ να μην παίρνεις κάποια κατεύθυνση. Για κάποιους που πηγαίνουν για ψυχοθεραπεία θέλοντας πιο μεγάλη κατευθυντικότητα, η ανθρωπιστική προσέγγιση δεν είναι η ιδανική. Ελπίζω λοιπόν ότι είδαμε και την ανθρωπιστική προσέγγιση και αφιέρωσα αρκετό παραπάνω χρόνο από την ψυχαναλυτική γιατί δεν την έχουμε συναντήσει και μπορεί να έχουμε πει σκόρπια κάποια πράγματα, αλλά μια τελική ανακεφαλαίωση είναι απαραίτητη, ανθρωπιστική προσέγγιση στο άγχος. Το άγχος και τα συμπτώματα των αγχωδών διαταραχών προκύπτουν επειδή το περιβάλλον μας εμπόδισε να γίνουμε ο αληθινός μας, αυθεντικός μας εαυτός με την υποκειμενική έννοια του όρου, άρα εμπόδισε την αυτοπραγμάτωσή μας. Για να θεραπευτούμε από τα συμπτώματα και το άγχος γενικά, πρέπει να επιστρέψουμε στην πορεία προς την αυτοπραγμάτωση. Πώς το επιτυγχάνουμε αυτό όταν επιλέξουμε να το κάνουμε αυτό μέσω ανθρωπιστικής ψυχοθεραπείας, έχοντας τον ψυχοθεραπευτή μέσα από 3 θεραπευτικές τεχνικές, την ενσυναίσθηση, να μας καταλαβαίνει με αυθεντικό τρόπο, να καταλαβαίνει την υποκειμενικότητά μας, την άνευ όρν αποδοχή, να μας αποδέχεται όπως είμαστε, τον αληθινό μας εαυτό, και την αυθεντικότητα, να λειτουργεί με αυθεντικότητα και όχι να παριστάνει οτιδήποτε. Μέσα από αυτές τις 3 θεραπευτικές αρχές επιτυγχάνεται η ίαση. Ελπίζω λοιπόν να έχετε τώρα πλέον και μια έτσι πολύ περιεκτική, μέσα σε ένα μισάωρο, τι να προλάβει να πει κανείς, εικόνα για την ανθρωπιστική προσέγγιση. Και στο επόμενο τμήμα θα μιλήσουμε για την γνωστική κυρίως προσέγγιση. Ο συμπεριφορισμός είναι τόσο άσχετος με το ιχνογράφημα και τόσο ξερός που δεν θα αναφερθώ. Θα μιλήσουμε κυρίως για τα μοντέλα του άγχους, τα γνωστικά. Συνεχίζοντας την ίδια πορεία, θα μιλήσουμε τώρα για τα γνωστικά μοντέλα του άγχους. Γνωστική προσέγγιση. Πάλι θεωρώ ότι σε κάποιες στιγμές έχουμε αναφερθεί, όχι σε βάθος. Είναι η προσέγγιση εκείνη που έχει τις ρίζες της στη γνωστική επανάσταση της δεκαετίας του 1960, όλο και θα το έχουμε συζητήσει, όπου αντιμετωπίζει τον ανθρώπινο νου σαν ένα υπολογιστικό σύστημα και επικεντρώνεται κυρίως στις γνωστικές λειτουργίες. Εμάς μας ενδιαφέρει κυρίως η γνωστική ψυχοθεραπεία, που δεν έχει τη σχέση που οι άλλες σχολές σκέψης έχουν ανάμεσα σε βασική επιστήμη και εφαρμοσμένη κλινική πλευρά. Δηλαδή η ψυχανάλυση, ο ίδιος άνθρωπος ανέπτυξε τη θεωρία, ο ίδιος και τη θεραπεία, ο Φρόιντ, και οι μεταγενέστεροι στην ίδια πορεία. Στο συμπεριφορισμό που τον έχουμε δει παρόμοια διαδικασία. Στην ανθρωπιστική προσέγγιση και εκεί η θεωρία, η αντίστοιχη, είναι από τους ίδιους ανθρώπους οι οποίοι ανέπτυξαν
και τις θεραπείες. Εδώ έχουμε κάτι διαφορετικό. Η γνωστική επανάσταση είναι η μητέρα της γνωστικής ψυχολογίας ή γνωσιακής ψυχολογίας, που ασχολείται με τις γνωστικές λειτουργίες, τη μνήμη, την προσοχή, την αντίληψη. Όλα αυτά έχουμε δει κάποια πράγματα στην Gestalt μορφοψυχολογία για την αντίληψη, την οπτική. Ενώ η γνωστική ψυχοθεραπεία δεν είναι από τους ίδιους ανθρώπους. Η γνωστική ψυχοθεραπεία κυρίως πήρε έμπνευση. Βασικά εμείς θα ασχοληθούμε σε πρώτη φάση με τον Μπέκ, τον Άρον Μπέκ, τον πολύ μεγάλο αυτό ψυχοθεραπευτή, ο οποίος καθώς δεν ήταν ικανοποιημένος από την ψυχανάλυση, είμαστε σε μια εποχή όπου οι ψυχαναλυτές, όπου οι ψυχοθεραπευτές, ιδίως όταν είναι ψυχίατροι, όταν ήσαν ψυχίατροι σαν τον Μπέκ, είχαν εκπαίδευση στην ψυχανάλυση. Ο Μπέκ δεν ήταν ικανοποιημένος από το ψυχαναλυτικό μοντέλο και έψαχνε κάτι καινούριο και πήρε έμπνευση από τη γνωστική ψυχολογία και τη γνωστική επανάσταση της δεκαετίας του 60. Άρα υπάρχει πάντα αυτό το στοιχείο στη γνωστική ψυχοθεραπεία, δεν είναι άμεσα συνδεδεμένα τα δύο αυτά, αλλά πιο πολύ η γνωστική ψυχολογία λειτουργεί ως πεδίο από όπου η γνωστική ψυχοθεραπεία αντλεί την έμπνευσή της. Στην γνωστική λοιπόν ψυχοθεραπεία η κατάθλιψη σε πρώτη φάση αλλά και το άγχος σε δεύτερη μελετήθηκε μέσα από την γνωστική οπτική. Άρα μέσα από τις γνωστικές λειτουργίες, μέσα από το πώς ο νους λειτουργεί και στην περίπτωση του άγχους και της κατάθλιψης υποπίπτει σε σφάλματα. Το άγχος και η κατάθλιψη, αιτιοπαθογενετικός για τη γνωστική ψυχοθεραπεία, είναι αποτέλεσμα λάθος τρόπων σκέψης. Πάλι δεν θυμάμαι αν έχουμε πει έστω και λίγα πράγματα, τώρα θα αναφερθώ, το πιο πολύ που θα πούμε για αυτά τα θέματα είναι σήμερα που έχουμε μια ευκαιρία να μιλήσουμε. Η γνωστική λοιπόν ψυχοθεραπεία του Μπέκ ξεκινά από την βασική ιδέα ότι υπάρχουν τρία θεμελιακά στοιχεία που σχετίζονται με τις παθολογικές εκδηλώσεις της κατάθλιψης και του άγχους και εδράζονται σε τρεις πλευρές του ψυχικού μας κόσμου: τη σκέψη, τα συναισθήματα και τις συμπεριφορές. Το βασικό μοντέλο του Μπέκ προτείνει ότι ξεκινούν όλα από τη σκέψη, εξού και είναι ένα γνωστικό μοντέλο. Η σκέψη λοιπόν, όταν λειτουργεί ομαλά, οδηγεί σε συναισθήματα και τα συναισθήματα οδηγούν σε συμπεριφορές. Το ίδιο ισχύει όμως και όταν έχουμε δυσλειτουργικές σκέψεις. Οι δυσλειτουργικές σκέψεις οδηγούν σε δυσλειτουργικά προβληματικά συναισθήματα και τα οποία με τη σειρά τους οδηγούν σε προβληματικές συμπεριφορές. Παράδειγμα, μια δυσλειτουργική σκέψη: κανένας δεν με αγαπάει. Αυτό οδηγεί σε αρνητικά συναισθήματα όπως ψυχικό πόνο, ταραχή, απελπισία, το οποίο με τη σειρά του οδηγεί σε συμπεριφορές, καθορίζει συμπεριφορές. Κλείνομαι στον εαυτό μου, κλείνομαι στο σπίτι, ξεκόβω από φίλους και παρέες. Δυστυχώς, σύμφωνα με το μοντέλο, τα πράγματα δεν σταματούν εκεί, γιατί έχουμε το εξής φαινόμενο. Όταν έχουμε καταλήξει στη δυσλειτουργική συμπεριφορά, κλείστηκα στο σπίτι μου και δεν θέλω να βλέπω κανέναν, αυτή η δυσλειτουργική συμπεριφορά με τη σειρά της δυστυχώς γεννάει νέες δυσλειτουργικές σκέψεις. Άρα, από την συμπεριφορά κλείστηκα στο σπίτι μου, μπορεί να γεννηθεί η επόμενη σκέψη που είναι κανείς δεν με ψάχνει, κανείς δεν με αγαπά. Που να είναι επιδείνωση της προηγούμενης. Δεν με έχει πάρει κανείς τηλέφωνο, άρα κανένας δεν με αγαπά. Και πηγαίνει μετά το πράγμα ούτω καθεξής, μετά νέα αρνητικά συναισθήματα, βαθύτερη απελπισία, νέες δυσλειτουργικές συμπεριφορές. Μπορεί να έχουμε πια να περάσουμε σε παθολογικές συμπεριφορές όπως αυτοτραυματισμούς ή προβλήματα διατροφικά και ούτω καθεξής. Άρα εμπλέκεται το άτομο σε αυτό που σε πολλά εγχειρίδια γνωστικής ψυχοθεραπείας θα δείτε, σε ένα φαύλο κύκλο. Φαύλο κύκλο σκέψεων, συναισθημάτων και συμπεριφορών. Και μάλιστα να μην ξεχάσουμε ένα σημαντικό στοιχείο, πάνω σε τρεις τομείς. Αυτή είναι η γνωστική τριάδα του Μπέκ. Αρνητικές σκέψεις και συνακολούθως συναισθήματα και συμπεριφορές πάνω σε θέματα του εαυτού, του μέλλοντος και των άλλων, του περιβάλλοντος, του εαυτού. Είμαι χάλια, είμαι άσχημος, είμαι ανίκανος. Του μέλλοντος, όλα θα πάνε στραβά, των άλλων. Όλοι θέλουν να με εκμεταλλευτούν. Η γνωστική τριάδα λοιπόν είναι αυτό του Μπέκ, που είναι αρκετά γνωστή έννοια. Είναι οι τομείς της ζωής όπου ξεκινούν οι δυσλειτουργικές σκέψεις, οι οποίες ονομάζονται εσφαλμένες γνωσίες, για λίγη γνωστική ορολογία.
Είπα λοιπόν πριν ότι το άτομο εγκλωβίζεται σε έναν φαύλο κύκλο σκέψεων, συναισθημάτων και συμπεριφορών. Θα το δείτε και σε πολλά βιβλία, έτσι είναι αποδεκτός ο όρος, αλλά υπάρχει και μια εναλλακτική διατύπωση που μας φέρνει μια καλύτερη κατανόηση της κατάστασης, αντί να πούμε φαύλος κύκλος, που έχει τα στοιχεία του φαύλου κύκλου αυτή η κατάσταση, καλύτερα είναι να το δούμε σαν καθοδικό σπιράλ. Γιατί αν δούμε ένα φαύλο κύκλο, επιστρέφοντας ξανά στο ίδιο σημείο, όταν είσαι εγκλωβισμένος σε ένα φαύλο κύκλο, επιστρέφεις στην ίδια κατάσταση. Αλλά στην περίπτωση αυτή που μιλάμε, έχουμε περισσότερο ένα καθοδικό σπιράλ, μια καθοδική σπήρα. Δηλαδή, ξεκινάω από μια αρνητική σκέψη, πηγαίνω στο συναίσθημα, στη συμπεριφορά, και όταν η συμπεριφορά γεννήσει ένα νέο αρνητικό συναίσθημα, δεν επιστρέφω στην κατάσταση που ακριβώς ήμουν πριν, αλλά σε μια χαμηλότερη κατάσταση, χειρότερη, επιδεινωμένη κατάσταση σε σχέση με τη λειτουργικότητά μου. Άρα φανταστείτε το, όπως φαίνεται έτσι και στη διαφάνεια, σαν ένα καθοδικό σπιράλ και όχι σαν ένα φαύλο κύκλο. Αυτό λοιπόν είναι το καθοδικό σπιράλ και από ένα σημείο και πέρα, οι σκέψεις, τα συναισθήματα και οι συμπεριφορές είναι παθολογικά. Ο Μπεκ δούλεψε κυρίως με την κατάθλιψη, αλλά το ίδιο ισχύει για τις αγχώδεις διαταραχές. Πια οι σκέψεις μας περιγράφονται ως τέτοιες οι οποίες εμπίπτουν στο παθολογικό. Αγχογόνες σκέψεις που έχουν ξεπεράσει πια το δυσλειτουργικό και είναι παθολογικές. Σκέψεις που ανήκουν σε ψυχική ασθένεια. Το ίδιο και τα συναισθήματα και οι συμπεριφορές. Αυτό είναι το βασικό μοντέλο του Μπεκ και φυσικά και θεραπευτικά το καταλαβαίνουμε, η λύση είναι η αντίστροφη πορεία. Να βοηθήσει ο θεραπευτής το άτομο να πάρει την αντίστροφη πορεία. Το καθοδικό σπιράλ να γίνει ανωδικό, να πάει προς τα πάνω. Και όταν επιστρέψουμε στην πρώτη κατάσταση λειτουργικότητας από εκεί που ξεκινήσαμε να κατεβαίνουμε στο σπιράλ, αυτό θεωρείται λίγο πολύ ως ίαση. Αυτό λοιπόν είναι το βασικό μοντέλο του άγχους, του Μπεκ, το οποίο περιγράφει το άγχος ως αποτέλεσμα της αφετηρίας από μια εσφαλμένη γνωσία, μια αρνητική σκέψη. Υπάρχουν πολλές άλλες πλευρές που δεν τις έχουμε δει, όπως ότι αυτές οι εσφαλμένες γνωσίες δεν είναι μεμονωμένες και μετέωρες, αλλά οργανώνονται σε γνωστικές διαστρεβλώσεις, κατηγορίες εσφαλμένων γνωσιών, που αυτές πρέπει να αντιμετωπίσει ο θεραπευτής. Ας πούμε, υπάρχει η γνωστική διαστρέβλωση της καταστροφολογικής σκέψης. Είναι είδος σκέψης και μπορεί να εκφραστούν μέσα από αυτήν πολλές μεμονωμένες εσφαλμένες γνωσίες. Όπως δηλαδή η εσφαλμένη γνωσία δεν πρόκειται να περάσω στις εξετάσεις και η εσφαλμένη γνωσία δεν θα με συμπαθήσει κανείς στο νέο σχολείο, είναι της ίδιας ποιότητας, εμπίπτουν στην ίδια κατηγορία της καταστροφολογικής σκέψης. Το λέω γενικά, έτσι είναι πολύ βασικό και αυτό, δεν θα εμβαθύνουμε περισσότερο. Είδαμε σε μια πρώτη φάση έτσι πώς λειτουργεί το μοντέλο του Μπεκ. Αυτό είναι το βασικό μοντέλο και υπάρχουν και άλλα δύο μοντέλα που θέλω να τα δούμε λίγο πιο βιαστικά, γιατί νομίζω μας αρκεί έτσι. Έχουμε την εικόνα από τον Μπεκ για το πώς η γνωστική προσέγγιση, αυτή είναι η πιο βασική. Αλλά ας δούμε και ένα άλλο αρκετά γνωστό μοντέλο, το μοντέλο ABC, από τα αγγλικά A. Activating event, γεγονός ενεργοποίησης, B. Belief, πεποίθηση, C. Consequence, συνέπεια. Είναι ένα μοντέλο που λέγεται το μοντέλο της λογικοσυναισθηματικής θεραπείας, το μοντέλο ABC, όπου ξεκινούν τα πάντα από ένα γεγονός ενεργοποίησης. Εδώ δεν ξεκινούν από σκέψη, είναι λίγο διαφορετικό. Πάλι γνωστικό μοντέλο Αλέξανδρου του Μπεκ. Ξεκινούν από ένα γεγονός ενεργοποίησης που μπορεί να είναι μια αγχογόνος ψυχοπιεστική κατάσταση. Ένα κακό νέο, η απόλυση από τη δουλειά, και αυτό είναι και πιο σοβαρά και πιο απλά καθημερινά πράγματα που μας προκαλούν άγχος. Αυτό το γεγονός ενεργοποίησης, το A, ενεργοποιεί, γι' αυτό και λέγεται γεγονός ενεργοποίησης, μια βασική πυρηνική μας πεποίθηση. Εδώ συμπίπτουν τα μοντέλα με αυτό του Μπεκ, σκέψεις όπως θα αποτύχω, αυτές οι γνωστικές διαστρεβλώσεις που υπάρχουν και στο Μπεκ. Διπολική σκέψη που δεν έχει σχέση με τη διπολική διαταραχή, αλλά διπολική σκέψη, σκέψη άσπρο-μαύρο, δηλαδή με δύο πόλους, ή θα είμαι Θεός ή θα είμαι ένας αποτυχημένος. Τέτοιου ποιότητας είναι οι βασικές πεποιθήσεις.
Και από τις βασικές πεποιθήσεις μετά προχωράμε στις συνέπειες, consequences. Consequences είναι οτιδήποτε έχει να κάνει με το άγχος και τι αυτό μπορεί να μας προκαλέσει το αρνητικό. Δεν θα μείνω παραπάνω και σε αυτό και στο επόμενο μοντέλο. Να έχετε υπόψη σας ότι πέρα από το πιο γνωστό και επιδραστικό μοντέλο που είναι το Beck, το βασικό μοντέλο για την γνωστική ψυχοθεραπεία, έχουμε και το μοντέλο ABC, που είναι άλλο έτσι ένα αρκετά γνωστό μοντέλο ψυχοθεραπευτικό, και έχουμε και ένα μοντέλο πιο θεωρητικό που έχει να κάνει και αντιμετωπίζει το άγχος αιτιοπαθογενετικά σαν κάτι το οποίο είναι αποτέλεσμα της έλλειψης πόρων του εαυτού μας. Έχουμε λιγότερους πόρους. Το μοντέλο αυτό, το οποίο είναι το συναλλακτικό γνωστικό μοντέλο των Λάζαρους και Φόλκμαν, το άτομο βιώνει άγχος, σύμφωνα με το μοντέλο αυτό, όταν κατά την εκτίμηση των καταστάσεων θεωρεί ότι οι πόροι που έχει δεν είναι αρκετοί σε σχέση με τις απαιτήσεις της κατάστασης. Δηλαδή, θεωρώ ότι δεν μπορώ να τα βγάλω πέρα σε μια κατάσταση. Πάλι είναι γνωστική αυτή η προσέγγιση, γιατί έχει να κάνει με μια εκτίμηση του νου πάνω σε αυτό που αντιμετωπίζουμε. Τα άτομα πραγματοποιούν έτσι δύο εκτιμήσεις, μια πρωτογενή και που είναι η πιο επιφανειακή, μια χονδρική εκτίμηση αν η κατάσταση είναι αρνητική ή θετική, και μετά έχουμε μια δευτερογενή εκτίμηση όταν ψάχνουμε να δούμε αν έχουμε τους διαθέσιμους πόρους για να τα βγάλουμε πέρα. Το πιο απλό παράδειγμα, έρχονται εξετάσεις. Μια πρωτογενής εκτίμηση είναι ότι είναι αρνητικό πράγμα. Μπορεί να είναι καλό γιατί θα τελειώσει το σχολείο και μετά θα είναι καλοκαίρι, αλλά τελικά στην πρωτογενή εκτίμηση αποφασίζω ότι δεν μου αρέσει καθόλου ότι έρχονται εξετάσεις, άρα έχουμε μια πρωτογενή εκτίμηση αρνητική για το γεγονός. Και μετά κάνουμε τη δευτερογενή εκτίμηση, έχω διαβάσει αρκετά και κοιτάζω τι έχω στη διάθεσή μου για να το πετύχω αυτό. Αν έχω να διαβάσω, έχω θέληση, έχω δύναμη, έχω κουράγιο, έχω αντοχές, και αυτή είναι η εσωτερική πόρη που εκτιμώ αν διαθέτω, και μετά έχω και τους εξωτερικούς πόρους. Έχω υποστηρικτικό δίκτυο, δηλαδή γονείς που να μου πληρώνουν φροντιστήριο, οτιδήποτε. Έχω υποστήριξη από το σχολείο, καθηγητές με κατανόηση που δεν με τραβάει ο καθένας από τη δικιά του πλευρά για το μάθημά του και δείχνουν κατανόηση ότι έχω εξετάσεις. Αυτή λοιπόν η εκτίμηση, και η πρωτογενής και η δευτερογενής, τελικά οδηγούν σε ένα αποτέλεσμα. Όταν το αποτέλεσμα αυτό βγει αρνητικό, δηλαδή ότι θεωρώ ότι δεν έχω αρκετούς πόρους, τότε βιώνω το άγχος. Το άγχος λοιπόν βιώνεται αφού τελειώσει αυτή η διαδικασία της εκτίμησης και πάρω την απόφαση ότι δεν έχω αρκετούς πόρους για να τα βγάλω πέρα με την κατάσταση. Αυτό είναι το συναλλακτικό μοντέλο, και μετά να αναφερθώ και πολύ έτσι επιγραμματικά στους τρόπους αντιμετώπισης του πράγματος, στις στρατηγικές αντιμετώπισης. Οι άνθρωποι στηρίζονται σε δύο είδη στρατηγικών αντιμετώπισης, σε αυτές που είναι που κάνουν focus στο πρόβλημα, βασισμένες στο πρόβλημα, προσανατολισμένες στο πρόβλημα, και αυτές που είναι προσανατολισμένες στο συναίσθημα. Είναι δηλαδή οι στρατηγικές για να αντιμετωπίσω το άγχος όταν έχω αποφαθεί ότι δεν έχω αρκετούς πόρους. Οι στρατηγικές που αντιμετωπίζουν το πρόβλημα είναι οι λειτουργικές, γιατί προσπαθούν να λύσουν το πρόβλημα. Ορίζουμε το πρόβλημα, βρίσκουμε εναλλακτικές λύσεις, μαθαίνουμε, αποκτούμε όποιες δεξιότητες χρειάζεται για να επιτύχουμε, και συνεχώς επαναξιολογούμε την κατάσταση μέσα από αυτές τις νέες συνθήκες τις ενεργητικές. Αντίθετα, οι στρατηγικές αντιμετώπισης που βασίζονται στο συναίσθημα είναι τρόποι που αντιμετωπίζουμε το άγχος κατευνάζοντας το συναίσθημά μας, αλλά με μη λειτουργικό τρόπο. Αποφεύγοντας το πρόβλημα, η αναβλητικότητα, procrastination που λέμε μερικές φορές, αναβλητικότητα λόγω άγχους, να αποσυνδεθούμε ψυχικά από το πρόβλημα, να αποδεχτούμε τη μοίρα μας χωρίς να παλέψουμε καθόλου, ή να καταφύγουμε σε χρήση ουσιών και άλλων εθισμών που μουδιάζουν το μυαλό μας και λειτουργούν αυτοπαρηγορητικά. Αυτά λοιπόν και για τα γνωστικά μοντέλα για το άγχος. Κρατήστε ότι σε αυτές τις θεωρίες το άγχος είναι αποτέλεσμα λάθος τρόπων σκέψης. Ο νους μας παρασύρει
μας εξαπατά και νομίζουμε ότι τα πράγματα είναι διαφορετικά από ό,τι είναι στην αντικειμενική τους κατάσταση και έτσι δεν τα καταφέρνουμε. Ψυχοθεραπευτικά, η γνωστική ψυχοθεραπεία έχει τα δικά της χαρακτηριστικά, είναι αρκετά πιο καθοδηγητική αν θέλουμε να τη συγκρίνουμε και με την ψυχανάλυση και με την ανθρωπιστική. Είναι σε βήματα, είναι βασισμένη σε επιστημονικότερες προσεγγίσεις, άρα βάζει συγκεκριμένα όρια προς επίτευξη, είναι πολύ πιο δομημένη, ο ρόλος του θεραπευτή είναι πιο διδακτικός, πιο κατευθυντικός, καθοδηγητικός και υπάρχουν πολλές τεχνικές δανεισμένες και από το συμπεριφορισμό πολλές φορές και original τεχνικές γνωστικές. Η τήρηση ημερολογίου. Αν θέλαμε να πούμε ποια είναι η πιο γνωστή, αν ακούσετε ότι κάποιος κάνει ψυχοθεραπεία και ο θεραπευτής τον έχει βάλει ή την έχει βάλει να κρατάει ημερολόγιο με σκέψεις, συναισθήματα και συμπεριφορές κάθε ημέρα και να τα μαζεύει, να τα πηγαίνει στην συνεδρία, σημαίνει ότι εφαρμόζουν μια καθαρά γνωστική τεχνική λύση του προβλήματος. Δεν θα μείνω παραπάνω. Αυτά λοιπόν, και έτσι ολοκληρώνουμε το πρώτο 2ωρο μάθημα που είναι για τα μοντέλα θεωρητικά, τα βιολογικά και τα ψυχολογικά του άγχους ως παράγοντες αιτιοπαθογένειας. Και ο χρόνος είναι μάλιστα και λίγο παραπάνω, θα βγει από 2 ώρες και έχουμε ακόμα άλλα 2 ώρα για να είμαι συνεπής στην υπόσχεσή μου να συμπληρώσουμε πράγματα θεωρητικά για να κερδίσουμε μαθήματα έτσι όπως χάθηκαν. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.